Θείες, δεσποινίδες και κύριοι, χαίρετε. Πρωτού προχωρήσουμε στο podcast, θα ήθελα να σας προειδεάσω για όσα θα ακούσετε. Το podcast αυτό ηχογραφήθηκε πριν 1 χρόνο, που σημαίνει ότι δεν θα γίνει καμία κριτική για τα specials επεισόδια των 60 χρόνων, ούτε για την πρώτη σεζόν του Σωτιγκάτουα. Επιπλέον, δεν υπήρχε καμία γνώση από μένα και τον συμπαρουσιαστή μου σχετικά με το σκάνδαλο του Τζο Μπάραμαν. Και όποια αναφορά έγινε, ήταν για το χαρακτήρα που υποδίονταν. Τέλος, η ηχογράφηση αυτή έγινε 1 μέρα πριν από μια πρόβλεψη που έκανα. Τι πρόβλεψη? Μείνετε συντονισμένοι για να μάθετε. Κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι, χαίρετε. Και καλωσορίσατε στο πρώτο και μοναδικό μέχρι στιγμής podcast του καναλιού. Είμαι ο Καϊκέτσου Ζήρο και είμαι μαζί σας εδώ για να μιλήσουμε για τη σειρά που ακούει στο όνομα Doctor Who. Μια σειρά που δεν την ξέρουν πολλοί, αλλά είναι μία από τις μακροβιότερες σειρές επιστημονικής φαντασίας στον κόσμο. Και φέτος κλείνει 60 χρόνια. Και είμαι εδώ για να μιλήσουμε για αυτήν. Βέβαια δεν θα μπορούσα να την κάνω μόνος με αυτή την εκπομπή, αν δεν είχα και κάποιον συνομιλητή. Γι' αυτό έφερα μαζί μου και τον συμπαρουσιαστή για αυτό το συγκεκριμένο podcast, ο οποίος είναι πρωτοεμφανιζόμενος στο κανάλι και στη YouTubeική ιστορία, να το πω. Ας το πούμε έτσι. Τον ταξίαρχο Άρη. Ταξίαρχέ μου, τασέβη μου, καλώς ορίσατε στην εκπομπή. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι που είμαι εδώ μαζί σου σήμερα και ελπίζω να κάνουμε μια ωραία συζήτηση πάνω στη σειρά που πρωτοαναφέρθηκε. Μάλιστα. Λοιπόν, Doctor Who. Πρόκειται για μια σειρά δημιούργημα του Sidney Newman που ξεκίνησε στις 23 Νοεμβρίου του 1963. Η ιστορία μας έχει να κάνει με τις περιπέτειες του μυστηριώδη χαρακτήρα που αποκαλείται Doctor σε διάφορα μέρη στο χωροχρόνο. Και πώς όπου ο χαρακτήρας μας μαζί με άλλους ανθρώπινους συντρόφους, είτε και εξωγήινους νομίζω, τώρα που το σκέφτομαι, επισκέφτεται διάφορα σημεία στο χωροχρόνο, αλλά και στο μακρύτερο σύμπαν και γαλαξία. Πώς όμως ταξιδεύει σε αυτά τα μέρη, κύριε ταξίαρχε? Ταξιδεύει μια μηχανή του χρόνου η οποία ονομάζεται TARDIS και είναι ουσιαστικά ένας μπλε τηλεφωνικός θάλαμος, βρετανικού έτσι στυλ, ο οποίος είναι κλασικό θάλαμος απ' έξω και μέσα όμως είναι πολύ μεγάλο. Ένα μεγάλο δωμάτιο μπορούμε να πούμε. Είναι μεγαλύτερο από μέσα, θα μπορούσε να πει κανείς. Είναι πολύ μεγαλύτερο από μέσα γενικότερα από ό,τι συναντάς συνήθως. Λοιπόν, βασικά αυτό το μαγικό κουτί, να το θέσω αλλιώς, κατά περίεργο τρόπο ένα μαγικό κουτί, το οποίο είναι ζωντανό, ψηλό spoiler. Το TARDIS στέκεται από το Time and Relative Dimension in Space, χρονικές και σχετικές διαστάσεις στο χρόνο, και είναι ο κύριος οδηγός στο να οδηγεί το χαρακτήρα μας σε διάφορα μέρη στο χωροχρόνο. Και γενικότερα, παρόλο που, εντάξει, αναφέρομαι ψηλό τις λεπτομέρειες με τη σειρά, έχει βγάλει πάρα πολλά ενδιαφέροντα κόνσεπτ και πέρα από το γεγονός του TARDIS ή οτιδήποτε άλλο, η σειρά με τον καιρό έχει αρχίσει να εξελίσσεται πάρα πολύ με άλλα κόνσεπτ και πολλές διαφορετικά είδη πλοκών που θα μπορούσε να φανταστεί κανείς, βέβαια. Αλλά σίγουρα, εντάξει, θα μου πεις πώς μια από τις μακροβιότερες σειρές σαν αυτή να μην έχει ακουστεί τόσο πολύ και για παράλληλα λίγα χρόνια μετά μια άλλη σειρά όπως το Star Wars να ακούγεται ακόμα περισσότερο. Εντάξει, αυτό πρόκειται επειδή είναι και σειρά, ίσως είναι και βρετανικού. Ναι, ήταν του BBC το Doctor Who. Δεν έχει το τόσο πολύ βεληνικές, δεν έχει τόσο πολύ όραμα, να το πούμε, όσο είχε ο Λούκας ίσως ως ένα βαθμό και να μπορέσει να το κάνει μια εμπορική επιτυχία. Εντάξει, να πούμε ότι είχε κάνει μια παύση το 1989. Ναι. Είχε σταματήσει μέχρι το 1996 που έγινε μια ταινία. Εντάξει, γενικότερα. Και πλέον από το 5 μέχρι και σήμερα, ναι, έχει ξαναξεκινήσει. Κοντά 3 περιόδους πρέπει να έχει κανείς στο νου του όταν θέλει να μπει στη σειρά. Η κλασική περίοδος που είναι το 63 μέχρι το 89. Η ενδιάμεση σε περίοδος μέχρι το 2005 που τη λέμε The Wilderness Years, ναι, όπου είναι τα χρόνια περιπλάνησης, γιατί μας αφήνει με τον 7ο Doctor να περιπλανιέται
από το ένα σημείο στο άλλο, χωρίς να ξέρουμε πλήρως την ιστορία, γιατί η σειρά είχε ακυρωθεί από το BBC. Και η τρίτη περίοδος που είναι η μοντέρνα περίοδος που επέστρεψε το 2005. Αλλά αυτά είναι λίγο άλλες λεπτομέρειες που θα έχουμε αναλύσει, θα πούμε στη συνέχεια. Εγώ θέλω να πω το εξής, βέβαια, πριν μπούμε σε αυτό το κύριο σημείο. Όχι, θα το πάμε αλλιώς. Φίλε Ταξί Αρχιάρη, ποια ήταν η πρώτη σου επαφή με τη σειρά? Η πρώτη μου επαφή ήταν από το Sky το 2006. Κλασικά νομίζω οι περισσότεροι από εκεί. Περισσότεροι εκείνο τον καιρό βέβαια. Το 2006 όπως είπαμε, από το δεύτερο επεισόδιο κιόλας. Θυμάμαι ήταν και ψηλό απογευματινή ώρα. Όχι. Βράδυ βασικά. Ήταν μετά το δελτίο ειδήσεων, ήταν στις 10 η ώρα. Βράδυ ήταν, ναι. Όχι ψέματα, νομίζω το δελτίο ήταν στις 8 με 9 και μετά στις 9 ξεκινούσε με Doctor Who την Παρασκευή. Ναι, Παρασκευή ήταν, όντως. Ξεκινούσε τις Παρασκευές και μετά εντάχθηκε απόγευμα 6-7 η ώρα. Μετά έγινε και Σάββατο, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ήταν τα Σάββατα. Κάθε Σάββατο, όπου καθιερώθηκε μετέπειτα όσο έπαιζε η σειρά. Ναι, ήταν από το δεύτερο επεισόδιο. Μετά άρχισα να βλέπω τα επόμενα εβδομάδα. Και κάποια στιγμή σε εκείνο το διάστημα πάλι και δεν θυμάμαι τώρα από μια εφημερίδα. Καθημερινή ήταν, αφού είναι στον ίδιο όμιλο. Ναι, καθημερινή ήταν. Τυχαία είχα πάρει ένα DVD, το οποίο είχε κάποια από αυτές τις σειρές, όπως το Castle Takeshi, είχε ένα άλλο μαγικό κουτί που λεγότανε. Ναι, ο Sky τότε είχε μεταγλωτήσει με τους Σοφιανούς αρκετές σειρές του BBC, μαζί από αυτό, όπως ήταν φυσικό, το Doctor Who. Και εκεί είχα το πρώτο επεισόδιο μεταγλωτισμένο. Να πούμε ότι ήταν μεταγλωτισμένη και η σειρά. Ναι, με σκηνοθετική επιμέλεια Κίνδυνο Γκίκα. Ναι, και έτσι είχα δει το πρώτο επεισόδιο. Δεν το είχα δει ποτέ στην τηλεόραση, ούτε πιο μετά που το είχε βάλει επανάληψη. Αλλά ναι, ξεκίνησα από το δεύτερο και ούτω καθεξής μέχρι να τελειώσει η πρώτη σεζόν. Και τα υπόλοιπα κλασικά τα παρακολουθούσα από το Sky. Μάλιστα. Ενδιαφέρουσα. Και εγώ πάνω κάτω στα ίδια είμαι. Δεν μπορώ να πω ότι διαφέρει κάπου η ιστορία μας. Ήμουνα non-stop. Δεν σταματούσα καθόλου να βλέπω τη σειρά. Κάθε φορά ήμουν συντονισμένος στην Παρασκευή. Θυμάμαι συγκεκριμένα. Ήμουν μια φάση. Πήγαινα να πάρω φαγητό απ' έξω για την οικογένειά μου. Και επειδή ήμουνα σε ένα καινούριο χώρο που θα μετακόμιζα και που είμαι τώρα, είχα χαθεί μέσα στα σκοτάδια, δεν ήξερα το δρόμο, δεν ήξερα τίποτα. Περιπλανιόμουν, έκανα κύκλους για ώρες. Δεν υπήρχαν GPS για τους νεότερους. Δεν υπήρχε GPS τότε, δεν υπήρχε καν κινητό, ήταν αναλογικό. Να το πούμε, 2006. Όπως και από το DVD που προαναφέραμε, ελπίζω να ξέρουν οι περισσότεροι τι είναι. Τι θες να πεις, τώρα βγαίνουν μεταγλωτισμένα άνιμε σε DVD αυτή τη στιγμή. Καμιά φορά. Τέλος πάντων, και λέω, αυτή τη σειρά θέλω να τη δω. Δεν ξέρω τι θα γίνει, θα φτάσω στην ώρα και θέλω να δω το επεισόδιο. Ήμουνα τόσο ότι θέλω να φτάσω και τελικά φτάνω και ήταν το επεισόδιο το Rose και είχα χάσει το στιγμιότυπο που έδειχνε το fast forward edit πώς ήταν η ζωή της Rose και ήμουνα εκεί που πήγε στις αποθήκες λίγο πριν αρχίσουν να τα χτυπάνε. Ναι, τέλος πάντων. Τώρα οι περισσότεροι δεν θα πιθανόν να μην το. Εντάξει, τώρα σου είπα το εισαγωγικό του πρώτου ever επεισοδίου που να ξεκινήσει. Από ό,τι θυμάμαι, μου είχε πει ότι είχε σταματήσει για λίγο. Ναι, σταμάτησα κάπου στα τότε Χριστούγεννα, στο 8ο επεισόδιο. Μετά ίσως προσπάθησα να τα δω, αλλά δεν πέτυχα επεισόδιο. Και μετά η τελευταία επαφή που είχα με τη σειρά ήταν το χριστουγεννιάτικο, το special. Με το Tenet. Με το Tenet. Τον 10ο Doctor. Για τότε. Θα το πούμε στη συνέχεια αυτά. Ναι, όπως να πούμε και για τους Doctor λίγο, γιατί μπορεί να μην ξέρω. Ναι, άμα θέλεις να το πούμε και αυτό το κομμάτι. Ή θα το πούμε μόλις τελειώσουμε λιγάκι την αφήγηση. Βλέπω ότι άλλαξε ο ηθοποιός. Και λέω, τι φάση, τι είναι αυτό. Και δεν κατάλαβα καθόλου το όλο γεγονός, το τι γίνεται, ποια είναι η ιστορία του Doctor ή ότι είναι βιολογικά φτιαγμένος ο Doctor. Και νομίζω ήρθε η ώρα να φτάσουμε σε αυτό το κομμάτι. Ναι, να πω, και εγώ το είχα δει. Εγώ είχα δει και την αναγέννηση, εντάξει. Εσύ πρόλαβες μεταγλωτισμένη την αναγέννηση. Δεν θυμάμαι, νομίζω δεν ήταν μεταγλωτισμένη. Γιατί το Christmas Invasion που είδα ήταν μεταγλωτισμένο. Αλλά νομίζω στο Rose σταματάει. Το Rose ήταν 8ο.
Όχι, το Rose ήταν το το 8ο ήταν το Father's Day, το Rose είναι το πρώτο. Όχι για το Father's Day, για το Rose έχεις πει. Εγώ μέχρι το Father's Day σταμάτησα να βλέπω. Ναι, ναι. Και νομίζω μέχρι το Father's Day ήταν μεταφλωτισμένο. Μετά τα υπόλοιπα που είχαν μείνει τα λίγα ήταν αγγλικά, αν δεν κάνω λάθος, με υπότιτλους. Νομίζω. Δεν είμαι σίγουρος. Αλλά το χριστουγεννιάτικο ήταν σίγουρα μεταγλωτισμένο. Εγώ δεν τα έχω δει. Εγώ γενικότερα αυτά τα επεισόδια δεν τα έχω δει καθόλου μεταγλωτισμένα. Τα είδα μετέπειτα όταν ξαναμπήκα στη φάση. Εγώ έχω την αίσθηση μέχρι το Father's Day ήταν μεταγλωτισμένο. Αν δεν κάνω λάθος. Πάντως εγώ τα παρακολουθούσα τότε. Εντάξει, έχουν περάσει και πολλά χρόνια. Γιατί τώρα πλέον τα έχουμε. Τα έχουμε λιώσει. Εγώ προσωπικά τα έχω δει. Απλά τα έχουμε στην original μορφή του. Δεν τα έχουμε σε κάποια μεταγλώτηση και τέτοια. Εκτός από το πρώτο που είπαμε για το DVD. Ναι, χάρη σε σένα. Και ναι, και εμένα όταν είχε γίνει η γέννηση μου είχε κακοφανεί λίγο. Γιατί αυτόν τον Doctor, ο ένατος στη σειρά ήταν. Τον είχα συνηθίσει και μου άρεσε, αλλά πού να ξέρω ότι ο επόμενος. Ο επόμενος θα ήταν από τους καλύτερους και θα τους έχουμε. Για μένα ο καλύτερος, ναι. Και θα πούμε και άλλα. Θα πούμε. Συνέχεια, ναι. Λοιπόν, δεν έχουμε όμως αναφέρει το concept. Τι είναι η φάση με τον Doctor, πώς αλλάζει πρόσωπα και το καθεξής. Ναι, γιατί λέμε πρώτος, δεύτερος και λοιπά. Ναι. Γενικότερα η φάση ξεκίνησε όταν ο αρχικός ηθοποιός, ο William Huntrell, δεν μπορούσε άλλο να συνεχίσει την ιστορία για λόγους υγείας το ρόλο του σαν Doctor. Τώρα μιλάμε εκείνη την περίοδο, το 60. Μιλάμε για το 1966. Ναι, ναι. Όταν σκέφτηκα το concept. Και ο Newman είπε ότι θα κάνουμε εξ ολοκλήρου εξωγήινο τον χαρακτήρα μας και θα του δώσουμε την ικανότητα να μπορεί να αλλάζει πρόσωπα. Αυτό σε μετέπειτα στάδια, σε μετέπειτα αλλαγές να το πούμε, πήρε την μορφή, την έννοια της αναγέννησης. Regeneration. Δεν είχε αφευρεθεί ακόμα όρος, δηλαδή όταν πρώτο έγινε κιόλας. Και έγινε μετάβαση μετά στον 10ο πλανήτη, the 10th planet. Η πρώτη ιστορία που συναντά πρώτος Doctor, τα Cybermen. Θα τα πούμε και για αυτά στη συνέχεια. Κάποια στοιχεία. Και έκτοτε έχουμε φτάσει στους 15 να το πούμε. 15 και 16 και πολύ περισσότερο για άλλους λόγους, τους οποίους θα μιλήσουμε πιο μετά. Αλλά αυτό που πρέπει να καταλάβει ο μέσος θεατής που δεν έχει επαφή με τη σειρά είναι ότι ο κεντρικός χαρακτήρας, ο Doctor, αναγεννιέται, αλλάζει πρόσωπο αναλόγως με το πότε έχει κλείσει το συμβόλαιο ηθοποιός. Δεν έχει κάποια συγκεκριμένη περίοδος που αλλάζει, ας πούμε, ανά 2 χρόνια ή 3. Είναι αυτό με τα συμβόλαια. Είναι καθαρά από την έννοια της παραγωγής. Ναι, αν ο κύριος. Εντάξει, στη σειρά το περνάνε έτσι που δεν το καταλαβαίνεις, ας πούμε, πώς. Ναι, για μας είναι δεν σου κακοφαίνεται κάπως. Δηλαδή, είναι σε φάση. Ναι, σε εμάς είναι σε μια φάση ότι γίνεται μια κλίμακα. Ναι. Όπου αντιμετωπίζει ένα κίνδυνο, παθαίνει κάτι, λαβώνεται, πεθαίνει. Ναι. Και κάποια στιγμή πρέπει να φτάσει στο σημείο να αναγεννηθεί πλήρως και να δημιουργήσει ένα άλλο πρόσωπο. Που παρόλα αυτά, εντάξει, είναι ο ίδιος άνθρωπος, αλλά ο κάστοτε ηθοποιός δίνει τη δικιά του πινελιά, οπότε δίνει και κάποια στοιχεία του χαρακτήρα ως ένα βαθμό. Και εντάξει, ο ένατος με το 10ο Doctor τότε είχαν πιο πολύ σύνδεση. Είναι ανάλογα και αν έχουν το companion που λέγαμε, αν είναι από προηγούμενο Doctor companion. Ναι. Υπάρχει σύνδεση. Αλλιώς μπορεί, έχει τύχει, ας πούμε, ρε παιδί μου, να αλλάζει και εξ ολοκλήρου η ιστορία. Ναι. Και να γίνονται πολύ λίγες αναφορές, γιατί δεν γίνεται και αναφορές συνεχώς σε προηγούμενα εντάξει. Doctor, αλλά μπορεί να συμβεί και αυτό. Εντάξει, είναι λίγα και αυτό το τυράκι για τους μεγαλύτερους fans γενικότερα. Αλλά ναι, κοίταξε. Τώρα όμως, όταν λέμε για αυτή τη σειρά που μιλάμε για 60 χρόνια σειρά, δεν μπορείς να έχεις τον χρόνο και την πολυτέλεια να καθίσεις να απολαύσεις κοντά στον 1 χρόνο, κοντά 2 χρόνια, 1,5 χρόνο συνολικά επεισόδια. Ναι, εντάξει. Ναι, μέχρι τα πριν 10 χρόνια που έχουμε επίσημη αναφορά, για να καθίσεις να δεις όλα τα επεισόδια της σειράς, σου ήθελε συνολικά 1 χρόνο. Να μην κάνεις τίποτα στη ζωή σου και να βλέπεις. 1 χρόνο να καθίσεις να βλέπεις μόνο επεισόδια Doctor Who. Ναι. Και είναι πάρα πολύς χρόνος. Είναι υπερβολικά πολύ. Είναι υπερβολικά πολύς χρόνος. Είναι ότι τα παλιά
Εντάξει, οκ, είναι πλέον στη σύγχρονη εποχή βαρετά, α πούμε. Βαρετά. Εντάξει, οκ, την περιέργεια. Είναι της εποχής. Είναι της εποχής που φτιάχτηκαν ως ένα σημείο. Που για τότε ήταν πρωτότυπα. Αλλά αν τα δεις τώρα πλέον, χώρια και ότι είναι και το. Εντάξει, είναι και ασπρόμαυρα τα πρώτα. Αν και κάποια έχουν γίνει και έγχρωμα. Έχουν γίνει κάποιες Αλλά προσπάθειες. ναι, είναι και το μοντάζ, οκ, αλλά για εκείνη την εποχή εντάξει, ήταν κάτι πιο πρωτοποριακό. Έχεις προσπαθήσει να δεις παλιά επεισόδια? Είχα δει έτσι σκηνές πιο πολύ. Σκηνές, δεν κάθεσαι να δεις ολόκληρα επεισόδια. Πολύ, νομίζω το πρώτο λίγο. Ναι, το πρώτο. Ναι. Αλλά ναι, βαριέσαι ρε παιδί μου λίγο. Ναι. Πιο πολύ για την περιέργεια. Συν το ότι έχουν χαθεί και κάποια επεισόδια. Αλλά ναι, θα προτείναμε ας πούμε, αν κάποιος θέλει να τη δει, να ξεκινήσει το 5 να πούμε. Ναι. Εγώ από το 2005, ναι, σου λέω. Το πιο σύγχρονο. Θα λέγαμε ίσως και την ταινία του 96, αλλά. Όχι. Δεν έχει και με. Ναι. Έχει, ξέρεις ποια είναι η φάση. Αυτό ίσως καλύτερα πιο μετά. Απλώς ποια είναι η φάση. Να το αναφέρουμε και λίγο για την ταινία. Η τηλεταινία που έφτιαξε η Fox σε συνεργασία με το BBC, όσο από πλευρά δικαιωμάτων μόνο, ήταν μια προσπάθεια να προσπαθήσει να αναστήσει για το αμερικάνικο κοινό τη σειρά. Και γενικότερα να αναστηθεί η σειρά. Παρόλο που στη Βρετανία είχε μια αλφα επιτυχία, η Αμερική δεν το αγκάλιασε. Οπότε δεν καταλήξανε κάπου με όλη αυτή την ιστορία. Και είναι κρίμα για τον ηθοποιό που τον έπαιξε, ο 8ος Dr. ο Paul McGann. Είχε να προσφέρει πολλά. Είχε να προσφέρει πάρα πολλά, βέβαια. Έχει παίξει και μια μικροσκηνή μετά. Έχει παίξει μικροσκηνές. Έχει και πρόσφατη σεζόν. Και στην πρόσφατη περίοδο της 13ης. Ναι, θα θέλαμε να τον δούμε, ας πούμε, σαν ξανά ιστορίες με αυτόν, έστω κάποια επεισόδια, μια σεζόν, ας πούμε, έστω. Πλέον ίσως να είναι αργά βέβαια, αλλά για τότε ίσως θα ήταν καλό να του δοθεί μια ευκαιρία. Εκτός αν σκάζεις λεφτά στην Big Finish, μια παραγωγή η οποία κάνει διάφορα, ας το πούμε, audio dramas, που βλέπεις διάφορες ιστορίες με Doctors και διάφορους χαρακτήρες στο universe του Doctor Who. Τέλος πάντων, για να μην μακρηγορούμε, από το 2005 δηλαδή μέχρι και σήμερα. Πιστεύω ότι είναι κάτι πολύ αξιόλογο να καθίσεις να δεις. Που εντάξει, εδώ άλλοι βλέπουν το Supernatural. Εδώ θα κολλήσετε. Από αυτή την άποψη. Λοιπόν, να αναφέρουμε μία στα γρήγορα. Θέλω να κάνω μια μικρή αναφορά σε κάθε Doctor. Δεν θα τα πω τρελά χαρακτηριστικά. Θα πω μόνο ονόμα για να ξέρετε. Δηλαδή, για αυτούς που ξέρουν, για αυτούς που ξέρουν και για αυτούς που μαθαίνουν κάποια πράγματα. William Handrell, ο γκρινιάρης επιστήμονας καθηγητής. Patrick Troughton, ο χαρούμενος διαστημικός άνθρωπος ever. Να πούμε ο ένας είναι ο πρώτος, αυτός είναι ο δεύτερος. Τρίτος, John Petrie. Ας πούμε ο James Bond, λίγο πιο μεγαλύτερος, action ήρωας των 70s. Ήταν λίγο σε επίπεδα δεύτερου με τρίτου Bond. Η καρταρούπα του είναι τέτοια φάση. Αν καθίσεις και δεις το Lazenby και το Roger Moore, θα λες, έχει κάποια κοινά. Θα μου πεις 70s είναι, αλλά είναι ίδια περίοδος. Μετά έχουμε Tom Baker, το είδαλμα, η εικόνα του Doctor Who γενικότερα μέχρι σήμερα. Το 63 μέχρι το 89 σίγουρα θεωρείται ο κορυφαίος, για πολλούς μέχρι και σήμερα. Μέχρι και σήμερα. Παλιότερος κυρίως. Εντάξει, εγώ προσωπικά που έχω δει πιο πολλές σκηνές με αυτόν, το θεωρώ, γιατί εντάξει από το στυλ που παίζει και γενικά το ύφος του και αυτά, φαίνεται ρε παιδί μου ότι είναι όντως καλός, αλλά εντάξει τώρα αν δεν κάτσεις να δεις πλήρως σειρά και επεισόδια και αυτά, αλλά εντάξει θεωρείται από τους κορυφαίους. Ναι, λίγο αυτοσχεδιασμός του, λίγο το κασκόλ, λίγο το εγωκεντρικό στοιχείο που είχε ο Baker. Αυτό να το τονίσουμε. Είχε κάποια στοιχεία, τον τρόπο που να επιβάλλεται, ήξερε να προβάλλεται. Ήταν και ψηλός ο άτιμος. Είναι ακόμα, ζει ακόμα το άνθρωπος, χτύπα ξύλο. Από αυτή την άποψη. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Peter Davison. Ο νεότερος ever Doctor και ο πιο δραστήριος αθλητικός. Colin Baker. Μια υπόθεση που πήγε όχι και τόσο καλά όσο θα μπορούσε. Ναι. Και ένας λόγος που ίσως οδηγούσε και στην ακύρωση σιγά σιγά.
Και αυτό λόγω δημιουργικών διαφορών με έναν άλλο παραγωγό. Με τον Tom Baker, ναι, δεν είχε. Ήταν και ο παραγωγός τότε ήταν ο λόγος που έφυγε ο Tom Baker. Ναι, αλλά ναι, δεν είχε τις προσδοκίες που είχε ο τέταρτος Doctor, ας πούμε. Έτσι. Ναι. Και Sylvester McCoy. Ίσως ο αγαπημένος μου της κλασικής περίοδου. Ναι, είχε ένα ωραίο στυλάκι. Γενικότερα η φάση με τον McCoy είναι ότι αυτός άρχισε τη δομή του σύγχρονου σεναρίου που θα συναντήσουμε μετά στο 2005. Δηλαδή στην αρχή ήταν λίγο κωμικός, μετέπειτα η τελευταία σεζόν άρχισε να γίνεται όλο και πιο σοβαρή. Και ειδικά με τη χαρακτήρα της Ace σαν σύντροφο στα ταξίδια του Doctor. Το Doctor παλιότερα δεν ήταν και τόσο, είχε πιο σοβαρό ύφος κάπως. Εντάξει, είχε και τα πολιτικά του μηνύματα παλιότερα. Ναι, χρειάζεται να έχει λίγο χιούμορ, εκεί που πρέπει βέβαια. Ναι. Αλλά ως τον 7ο άρχισαν να σοβαρεύουν πολύ τα πράγματα. Ναι. Τον 8ο Doctor που αναφέραμε, τον Paul McGann, ο πιο ρομαντικός ever Doctor, ήταν πολύ βασισμένο στο μυθιστόρημα η μηχανή του χρόνου, θα έλεγα αυτός ο Doctor. Δηλαδή οι Αμερικάνοι το βλέπαν ότι πρέπει κάπως να το ρίσουμε αυτό το πράγμα και να τονίσει τη βρετανικότητα του χαρακτήρα, που το πετύχαιναν άλλες σειρές στο μέλλον, βλέπε Lucifer. Ναι. Lucifer, εντάξει. Ναι, δηλαδή κάντε το Tom Ellis Doctor. Δεν ξέρω τι θα κάνετε. Εσύ, εφόσον είχε δηλώσει και αυτός ότι ήθελε. Ναι. Παρένθεση. Και παρόλο που συμμετείχε. Ναι. Τέλος πάντων. Και μετά είναι ο Paul McGann ο αδικημένος. Christopher Eccleston, ο πιο αδικημένος, ναι, αλλά για δικούς του λόγους έφυγε από τη σειρά. Ναι, είναι αυτός που λέγαμε από το 5. Που ξεκίνησε και άνοιξε ορίζοντες για όλο αυτό το καινούριο πράγμα. Ναι. Δηλαδή ήταν και για αυτόν κάτι. Η πρώτη επαφή σαν Doctor ήταν αυτός. Ήταν αυτός και δεν ξέρουμε. Εγώ προσωπικά δεν ξέρω. Μερικές φορές δεν ξέρω πού να το διαχωρίσω τον άνθρωπο. Λοιπόν. Είχε σίγουρα να δώσει πολλά ακόμα. Αλλά ένιωθε για κάποιους προσωπικούς του λόγους ότι έπρεπε να φύγει, και αυτό είναι το μεγαλύτερο κρίμα. Αλλά μετά αντικαταστάθηκε από πολύ επάξια και πολύ σημαντικά από τον David John McDonald, κατά κόσμον David Tennant. Το προηγούμενο ήταν το κανονικό του όνομα. Ναι, ο 10ος Doctor. Ο 10ος Doctor. Και για τους δυο είναι ο αγαπημένος μας. Μακράν. Και για πολλούς ακόμα, ο κορυφαίος. Ο κορυφαίος, και ίσως είναι το ίδρυμα για τη σύγχρονη περίοδο δηλαδή της σειράς. Ναι. Είναι ο λόγος που θα καθίσεις να δεις τη σειρά. Κάποιοι λένε. Ναι, δηλαδή αν θέλει μπορεί να το ξεκινήσω από εκεί, από το 6 δηλαδή και μετά. Όχι. Αλλά θα χαθεί λίγο βέβαια η μαγεία. Ναι, λοιπόν, για τους άνime. Γιατί υπάρχει σύνδεση. Ναι. Με τον Eccleston λόγω και του Companion και του όλου. Λόγω της ιστορίας με τη Rose. Λόγω με την ιστορία με τη Rose ισχύει ότι χρειάζεται να δεις και την πρώτη σεζόν. Μη γίνεται σαν το. Τώρα εσύ ταξιάρχια δεν ξέρεις καθόλου την ιστορία που θα πω. Για τους anime fans που με βλέπουν το λέω αυτό. Μη γίνεται σαν τους τύπους στο JoJo που αφήνουν το πρώτο part και πηγαίνουν στα υπόλοιπα απευθείας. Για να το λέω και έτσι, κάτι τα ξέρει. Από αυτή την άποψη το λέω. Πρέπει να διεφύσουμε από την αρχή. Και δεν λέω από την αρχή το 1963, εννοώ από την αρχή το 2005. Όπου γενικότερα τα ενία τα είχε πάρει ένας από τους αγαπημένους μου, μπορώ να πω, σεναριογράφους και παραγωγούς σειράς. Ναι, νομίζω για πολλούς είναι. Για τους ανθρώπους που έζησαν τη σειρά δηλαδή. Και ο τρόπος που στέκεται μια φάση και στα σύγχρονα δεδομένα, ο Russell D. Davies, ένας πολύ ιδιαίτερος χαρακτήρας, ένας πολύ ωραίος άνθρωπος θα έλεγα. Ξέρετε, έχει ωραία πένα, μ' αρέσει η γραφή του, στο τι γράφει και πώς δομεί τα πράγματα. Ειδικά εκείνη την περίοδο ήταν ό,τι πρέπει, ας πούμε. Ήταν άνθρωπος που έχει αφοσίωση, είναι άνθρωπος που αγαπάει τη σειρά, όπως και αργότερα φάνηκε και με τον Tennant. Ο Tennant μεγάλωσε με το κλασικό Who, έζησε τα χρόνια του Πέτρι. Ναι, ήταν φαν δηλαδή από νεαρή ηλικία. Πάρα πολύ νεαρή ηλικία. Έγραφε δοκίμια, εκθέσεις πάνω σχετικά με το θέμα του Dr. Who. Ζούσε το ρόλο ουσιαστικά. Και ήθελε να κάνει το ρόλο. Βέβαια. Ναι, και ο τρόπος του, το στυλ του, όλα. Βέβαια, fun fact. Το ξέρεις ότι στην αρχή πήγε να αρνηθεί όταν το πρότειναν. Ναι.
Ναι, ένιωθε τόσο μεγάλο το βάρος να μπορεί να λάβει αυτό το πόστο. Καλά, εσύ τώρα ήταν η σειρά από την οποία μεγάλωσε και λογικό είναι τώρα τα χρόνια να σου δοθεί η ευκαιρία να μείνεις και σίγουρος αν μπορείς να το επεξέλθεις. Και επίσης δεν ξέρεις άμα θα μπορείς να ανταποκριθείς με βάση τον έγκλειστο. Αλλά ευτυχώς, ναι, γιατί ήταν και εκείνος όπως είπαμε πολύ καλός. Αλλά ευτυχώς δέχτηκε και τα υπόλοιπα Ναι. είναι. Ναι. Βέβαια. Ανταπεξήλθε πολύ καλά. Τι πιστεύεις όμως, Ταξιάρχε, για το γεγονός ότι η σειρά δεν πετυχαίνει σε ένα τέτοιο βαθμό? Δεν έχει αποκτήσει το βεληνικές όπως είχε αποκτήσει το Star Trek ή το Star Wars. Πρέπει να πούμε λίγο για τους επόμενους και μετά. Α, ναι, σωστά, έχουμε και τους επόμενους. Ξεχάσαμε και τους υπόλοιπους. Γιατί έχουμε ο επόμενος του 11ος είναι και αυτός ο Ματ Σμιθ των κορυφαίων. Ναι. Που και αυτός μου κακοφάνηκε όταν κατέστησε το Τέναντ. Βέβαια, εντάξει, για μένα δεν τον ξεπέρασε. Αλλά έτσι σε σχόλια, γενικά που έχω δει από άλλα άτομα παγκοσμίως, για πολλούς είναι καλύτερος. Το πρόβλημα γενικότερα με το Matt Smith, για όσους δεν ξέρουν, είναι ο τύπος που παίζει τώρα στο House of Dragons. Ναι, και έκανε και εκεί μεγάλη επιτυχία. Φαίνεται πόσο καλός ηθοποιός είναι. Ακριβώς. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος, εντάξει, ήταν ο δεύτερος ever και έσπασε το σκορ του Davison ως ο νεότερος ever Doctor που θα παίξει το ρόλο. Τώρα νομίζω καινούργιος θα το κλέψει το ρόλο, ο Σούτι. Ναι, νομίζω πως ναι. Νομίζω είναι 25 τώρα ο Σούτι. Θα το πούμε και αυτό να. Ο Ματ Σμιθ ήταν σε φάση, ένιωθε με το φόβο τι θα κάνω, πώς θα σώσω τη σειρά, να μην γίνει κάτι. Ήταν λίγα και αγχωμένος στο πώς θα πάρει το ρόλο, αλλά κατάφερε να ανταπεξέλθει επάξια. Και δηλαδή όσο πήγαιναν οι σεζόν, με μακρά αγαπημένη μου την 7η σεζόν, 7η β' σεζόν, γιατί ήταν μια περίοδο που χωριζόντουσαν σε μέρη η σεζόν, από την έκτη και μετά, με ανάλογα με τα έτη. Ήταν πολύ ενδιαφέρον, ήταν πάρα πολύ ωραίο και ίσως θέλει και περισσότερο η σύντροφος που είχε μαζί του στα ταξίδια, η Κλάρα. Γελάει, θα τα πούμε μετά αυτό για τους Companions. Να πούμε είχε αλλάξει ο παραγωγός. Ναι, είχε αλλάξει ο παραγωγός. Θα πούμε και για τα επεισόδια για ποιο. Είναι ο Steven Moffat, ο οποίος είχε γράψει στην περίοδο του Russell D. Davies εξαιρετικά επεισόδια όπως το Blink. Εντάξει, και στην αρχή είχε ξεκινήσει καλά σαν κύριος σεναριογράφος. Ναι, αλλά λίγο τα πέρασε στο τέλος, ήθελε να βάλει. Εντάξει, ήταν και πιεσμένος και αυτός γενικά. Ναι, είναι ο τύπος που έγραψε και το Sherlock μαζί με έναν άλλον. Οπότε εντάξει, να έχει και το Sherlock είναι και το Doctor ταυτόχρονα. Και μάλιστα να αναλαμβάνεις. Ναι, συγγνώμη. Και μάλιστα να αναλαμβάνεις το 2013, όταν η σειρά σου κλείνει 50 χρόνια και πρέπει να βγάλεις ένα ειδικό επεισόδιο και να έχεις παράλληλα και το Sherlock στην πλάτη σου. Είναι λίγο, φίλε. Είμαι χειδεμένος χειροπόδαρα και κρατάω και ένα καρπούζι. Είχε πολύ δυσκολία. Εντάξει, ανταπεξήλθε. Αλλά εντάξει, είχε. Φαινόταν η πίεση. Όμως, φαινόταν η πίεση. Είχε πολύ δύσκολο έργο. Βέβαια δεν σταμάτησε με τον Matt Smith. Συνέχισε με τον άλλον underrated cult αγαπημένο. Θα μπορούσε. Ναι, είναι λίγο πιο. Παλιά σκοπής θα μπορούσαμε να πούμε. Είναι πολύ παλιά σκοπής. Ναι, γιατί ήταν και σε μεγάλη ηλικία. Peter Capaldi. Peter Capaldi, ο Ιταλός-Σκοτσέζος ηθοποιός που τα ξεπερνάει όλα, ο rock cool θείος που θέλουν όλοι να έχουνε. Και αυτός με το δικό του ιδιαίτερο στυλ. Και αγαπητός και αυτός, ναι. Με τα επιβλητικά του. Πώς λέγονται ρε εσύ αυτά? Πώς λέγονται αυτά που έχω πάνω από τα μάτια μου? Φρύδια. Τα επιβλητικά του φρύδια και σκοτσέζικη προφορά. Δεν ξέρω τα φρύδια, δεν πειράζει, σταματάει τώρα. Φοράω τη μάσκα συνέχεια γι' αυτό. Ναι. Fun fact, αυτή τη στιγμή δεν τη φοράει. Οπότε θα γνωρίσω ποιος είναι. Αλλά κάντε like παιδιά και subscribe και ίσως στο μέλλον. Δεν ξέρω αν έχετε αντέξει μέχρι τώρα. Ποιος είναι, αλλά δεν πειράζει, κάντε ένα like όποιος μας ακούει. Είσαι πλάκας. Τέλος πάντων. Καπάλντι που είναι ένας άνθρωπος που λέω στην αρχή δεν τον καταλάβαινα. Μετά όταν μεγάλωσα τον κατάλαβα λίγο καλύτερα και εκτίμησα καλύτερα το τι έπαιζε. Ναι, ίσως ναι, σε νεότερη ηλικία όταν είσαι, ναι, συμφωνώ ότι δεν μπορείς να
καταλάβεις τόσο ειδικά στην πρώτη σεζόν που ήταν πιο αυστηρός, λίγο πιο... Βασικά δεν ήξερα το... Μετά γίνεται λίγο πιο χαλαρός, ήταν cool βέβαια, αλλά ναι, πρέπει να είσαι και λίγο πιο... Πώς το εννοείς? Ναι, μην είσαι και πολύ πιτσιρίκος για να... Όχι, ξέρεις... Καταλάβεις ότι όντως ήταν καλός. Ήτανε καλός. Καταλάβαινα το πόσο καλός ήταν ερμηνευτικά σαν ηθοποιός. Το κόνσεπτ των επεισοδίων δεν καταλάβαινα σε εκείνη την ηλικία. Ναι, γιατί εντάξει, αδικείται λίγο για το σενάριο. Δεν είναι, δηλαδή, εντάξει, έχει κάποια κακά επεισόδια, όπως εκείνο αυτό το επεισόδιο στο φεγγάρι. Ρε φίλε, τι έσχος είναι αυτό. Εντάξει, νομίζω αυτό είναι ο μόνος λόγος να δικαιολογήσω και αυτό με το ότι όλο το Λονδίνο γίνεται δάσος. Ναι. Από εκεί και ύστερα είναι απλώς καλές ιστορίες και ίσως περίμενα κάτι παραπάνω από ό,τι περίμενα, να σου πω την αλήθεια. Ναι, έχει περισσότερες προσδοκίες, εντάξει. Και μετά πάμε... σε μια αμφιλεγόμενη ηθοποιό. Απρόσμενη αλλαγή γενικότερα. Ναι. Βέβαια περιμέναμε το Μόφατ να μας τα κάνει αυτά τα κόλπα, γιατί το είχε κάνει με έναν άλλον σημαντικό δευτερεύοντα χαρακτήρα της σειράς, στο lore της σειράς. Το κατάφερε άλλος, ο Chris Chibnall, ο δημιουργός, ας το πούμε, του Broadchurch. Είχε γράψει το Broadchurch, είχε κάνει μεγάλη επιτυχία και λένε στο BBC, κάτσε τώρα θα φύγει ο Moffat. Οπότε τι θα κάνουμε, θα φέρουμε αυτόν, επειδή έκανε επιτυχία στο Broadchurch. Έχει γράψει και κάποια επεισόδια και για τον Doctor Who παλιότερα. Βέβαια. Αφιλεγόμενης ποιότητας και αυτά. Και έχει γράψει και για το Torchwood. Μια spin-off σειρά η οποία παίζονταν από την περίοδο του Tennant, ας πούμε. Και αυτή στο Sky έχει παιχτεί. Και αυτή στο Sky, αλλά οι υπότιτλοι δεν είχαν καμία σχέση με το lore. Άλλοι τα γράφανε, άλλοι τα βάζανε. Τέλος πάντων είναι και αυτό. Είναι άλλο ένας λόγος που πονάει λίγα και κάποια πράγματα. Τέλος πάντων. Η Jodie Whittaker. Πρώτη γυναίκα Doctor. Πρώτη γυναίκα, πρώτη αλλαγή για τα γεγονότα, γιατί όταν είσαι ένα τέτοιο άτομο δεν ήξερες αν ήταν αφιλεγόμενο ότι θα μπορούσε να αναγεννηθεί σε γυναίκα. Το κοινό, ναι. Αλλά εγώ δεν είχα θέμα στην επιλογή. Ούτε εγώ. Είναι και εξαιρετική ηθοποιός, αλλά εντάξει, για το ρόλο του Doctor λίγο και το σενάριο, λίγο τα επεισόδια, ναι, τα οποία έγιναν πολύ κοινωνικού περιεχομένου. Ναι. Πολλά θέματα κοινωνικά, δηλαδή φύγαμε λίγο από το κόνσεπτ του διαστήματος των ταξιδιών του χρόνου. Οκ, το είχε πάλι, αλλά ναι, τώρα άμα πάει να γίνει λίγο Broadchurch, για αυτά τα δεδομένα ήταν πολύ καλή. Τώρα για Doctor Who δεν ξέρω αν με άλλον παραγωγό αν θα έχει περισσότερη επιτυχία. Αν είναι στο Doctor Who. Ναι, δεν πήγε καλά. Δεν πήγε καλά. Να το πούμε. Όσο πιο σεμινά μπορούμε. Δεν θα βγάλω hate στο Chris Chibnall. Ναι. Έχει γράψει κάποια καλά πράγματα. Δεν μπορώ να πω ότι εξ ολοκλήρου ήταν καλά. Αλλά δεν είχε πάρει τη ρότα του. Δηλαδή η τελευταία του σεζόν. Και ήθελε να κάνει πολλές αλλαγές. Οι οποίες ευτυχώς μάλλον δεν ισχύουν. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Ειδικά το τελευταίο επεισόδιο, ναι. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Ελπίζω να μην ισχύουν. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Αυτό είναι ένα άλλο ερώτημα. Γιατί 14ο Doctor πλέον θα είναι σύντομα. Θα έρχεται σύντομα στις 23 Νοεμβρίου, όπως είναι κλασικό. Ναι. Και είναι πάλι ο David Tennant. Αλλά πλέον 14ος. Αλλά σαν 14ος, όχι σαν 10ος. Και είναι λίγο περίεργο. Οπότε ναι, έχουμε πολλά ερωτήματα. Να δούμε πώς. Γιατί θα είναι ο πρώτος ever ηθοποιός που παίζει δεύτερο Doctor ξανά. Ναι. Ναι, είναι πολύ περίεργο όλο το γεγονός. Δηλαδή, σου δέχομαι το γεγονός ότι βάζω γυναίκα. Ήταν πράγμα που ακόμα και ο Sidney Newman το έλεγε στα 20 χρόνια της σειράς. Το The Five Doctors. Λέει, θα μπορούσαμε να αναγεννήσουμε τον Doctor σε γυναίκα. Ναι. Και το λέγαμε το 1983. Ναι, γιατί ο Doctor δεν έχει φίλο, ας πούμε. Ναι, θεωρείται θεωρητικά άφιλος, αλλά... Γιατί είναι εξωγήινος, οπότε ναι. Ναι, αλλά βέβαια στην τηλεταινία ξεκίνησε ένα άλλο τερτύπι. Καλά, πέρα ότι η ταινία σου πετούσε και κάτι δεδομένα ότι δεν είναι ακριβώς άρχοντας του χρόνου. Ναι, παιδιά, ο Doctor έρχεται από τον Gallifrey, λέγεται έτσι ο πλανήτης. Ναι, πρέπει να το πούμε πιο νωρίτερα. Δεν πειράζει.
και λέγονται και είναι Gallifreyan, αλλά υπάρχει μια συγκεκριμένη κοινότητα η οποία έχει αποκτήσει την ικανότητα να αναγεννιέται, που αποκαλούνται άρχοντες του χρόνου. Αγγλιστοί Time Lords. Οπότε είναι ένας Time Lord. Ναι, οπότε δεν έχει φίλο. Τώρα άσχετα αυτά που λέμε για την Ελλάδα, γενικά αυτό είναι το concept. Ότι μπορεί να αναγεννηθεί. Ναι. Να έχει ό,τι. Και να μπορεί να είναι χαρακτηριστικά γίνεται. Ναι. Ανθρώπινα βέβαια. Φαίνεται σαν άνθρωπος, αλλά η μόνη βιολογική του ιδιαιτερότητα είναι ότι έχει 2 καρδιές. Αυτό. Ως ένα βαθμό. Αλλά εντάξει, αυτό που θα ήθελα να πω με το γεγονός ότι εντάξει, στην τελεταινία είχαμε πιάσει τα γεγονότα ότι μπορεί να είναι και μισός άνθρωπος. Ναι, γιατί άμα καθίσει δει κανείς το screen test του Μακάν, είναι το γεγονός ότι είχε δοκιμαστικό ότι μιλούσε με τον Μάστερ, έναν άλλον αντίπαλο άρχοντα του χρόνου, ο οποίος είναι το ακριβώς αντίθετό του, να μιλάνε ότι όντως είναι αδελφός, ότι η μητέρα του είναι γήινη και εξαφανίστηκε και εξορίστηκε. Ήθελαν να βάλουν λίγο αμερικάνικο δράμα στην ιστορία. Ναι, εντάξει. Αλλά ίσως καλύτερα που δεν έγινε. Ευτυχώς έγινε λίγο retcon. Ναι. Καλύτερα που δεν το. Καλά, αλλά πίστεψέ με, θα το συγχωρούσα όπως συγχώρεσα και στο επαιτειακό την είσοδο του John Hurt ως το War Doctor, που είναι ενδιάμεσος του Μακάν και του Eccleston, γιατί πολέμησε στον πόλεμο του χρόνου. Ένα από τα μεγαλύτερα συμβάντα που ξεκίνησε από τη Russell D. Davies era. Ναι, ουσιαστικά ναι, είναι παραπάνω η Doctor, αλλά δεν έχει αριθμό, είναι ο War Doctor αυτός. Ναι. Αλλά θεωρείται. Είναι 8, τον λέμε 8,5 θεωρητικά. 8,5, ναι. Άσχετα που έγινε πιο μεταγενέστερα εμφανίστηκε. Ναι. Αλλά θεωρείται ότι είναι ανάμεσα στους δυο, στον 8ο και στον 9ο. Και ότι είναι ένα παραπάνω μπόνους αναγέννησης ότι αναγεννήθηκε. Ναι. Γιατί όντως υπάρχει concept ότι οι Time Lords έχουν 12 ευκαιρίες να αναγεννηθούν. Βέβαια έχουμε φτάσει στο σημείο που το έχουμε ξεπεράσει αυτό το πράγμα. Από το Matt Smith. Εντάξει. Αν δείτε τη σειρά θα καταλάβετε. Λοιπόν, νομίζω φτάσαμε, είπαμε πολύ lore, είπαμε πάρα πολύ πράγματα του lore. Να πούμε και για τον τελευταίο που θα είναι χρονικά. Ναι, ο Sudi Gatwa, ο τύπος που έπαιξε στο School Education, στο Sex Education, συγγνώμη. Ο 15ος, δεν ξέρουμε αν παίξει καμιά άλλη μπινιά και βάλει κανέναν άλλον. Εγώ δεν έχω ακούσει τίποτα τέτοιο. Θεωρητικά είναι ο επόμενος στο τέντο, αλλά αργότερα. Κάνει γυρίσματα αυτή τη στιγμή. Ναι. Θεωρητικά είναι 15ος τώρα. Θα δούμε. Και αυτός τελικά είναι 31 χρονών, 30 κάπου εκεί. 30 χρονών, εντάξει. Ο Matt Smith έχει ξεκάθαρα το σκορ ακόμα. Αλλά και πάλι ελπίζω να δούμε. Πρώτος έγχρονος Doctor. Πρώτος μαύρος gay Doctor. Ναι, οπότε. Αλλά. Μένουμε στις αλλαγές που, δεν μας πειράζει, αρκεί να ανταπεξέλθει πλήρως. Στο ρόλο. Ναι. Θα δούμε. Είναι υποσχόμενος κι αυτός. Ελπίζουμε να θα φανεί, αλλά έχουμε ακόμα καιρό. Να σου πω την αλήθεια, δεν περίμενα ότι θα καστάραν αυτόν σαν Doctor. Μου έκανε απίστευτη εντύπωση. Ναι, γιατί βγαίνουν υποτίθεται κάποια ονόματα εκείνη την περίοδο που είναι να βγει ο νέος Doctor. Ακόμα και γυναίκες, φυσικά. Ναι, ήταν και Τζόντι, ήταν και αυτός νομίζω. Ήταν υποψήφιος και ήταν και στους πιθανούς. Ναι, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά είχαν χαμηλά τα. Αλλά ναι, είχαν άλλους για πιο πιθανούς. Μάλλον ξέρεις, οι κουτσομπόλεδες εκεί πέρα στο ίντερνετ ψάρεψαν πάντως ότι. Την Τζόντι την είχαν σίγουρα. Θυμάμαι 100%. Ναι, γιατί ρε εσύ, θα σου πω και το εξής. Για την Τζόντι προετοιμάστηκα. Είδα φυσικά τον Broadchurch, γιατί έπαιζε βασικό ρόλο. Και αυτό το περιμέναμε ότι θα μπει ένας έγχονος Doctor κάποια στιγμή. Ότι. Ναι. Αλλά με την Τζόντι για παράδειγμα είχα προετοιμαστεί τρελά. Είχα δει Broadchurch, είχα δει ένα μικρό σκετσάκι από μια θεατρική παράσταση που παίζει Αντιγόνη. Την Αντιγόνη. Και είχε σαν κρέοντα, για όσους θυμάται ακόμα, αρχαία Λυκείου. Τον έπαιζε ο κρέοντας τον Eccleston, οπότε λες τον κρέοντα, ναι. Ο ένατος Doctor δηλαδή. Και λέω ρε φίλε, έχουμε ωραίες ερμηνεάρες, έχουμε δυναμικό, έχουμε. Και βλέπω αυτό το πράγμα.
Τέλος πάντων, κλείνει αυτή η παρένθεση. Αυτά και με τους Doctor. Ελπίζω να μην κουράσαμε. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Θα το φτιάξουμε. Έχουμε φτάσει 39 λεπτά, βλέπω εδώ πέρα. Θα βρούμε έναν τρόπο. Θα το δουλέψω. Τέλος πάντων, λοιπόν, ας πιάσουμε λιγάκι τη μαγεία. Είπαμε όλο το lore, είπαμε όλα τα πράγματα σχετικά με τον Doctor Who. Τι είναι αυτό όμως που μας μάγεψε, τι είναι αυτό που μας κράτησε σε αυτή τη σειρά? Είναι το ταξίδι στο χρόνο? Είναι ο άνθρωπος που μεταμορφώνεται? Κοίτα, εγώ εκείνη την περίοδο ήμουν 9 χρονών. Τέλος πάντων, ήμουν αρκετά μικρός και ναι, ήταν κάτι το... Γιατί δεν βλέπαμε και πολλές σειρές με real life, να το πούμε έτσι, τοπίους, πιο πολύ βλέπαμε animation, τέτοιου στυλ. Αλλά ναι, ήταν ίσως αυτό, όχι βασικά ίσως, είναι αυτό το ταξίδι στο χρόνο πιο πολύ. Ναι. Και η μουσική του, γενικά. Ναι. Τα sound, γιατί μένουν, ειδικά σε τέτοιες ηλικίες σου μένουν πολύ στο μυαλό. Το TARDIS, σαν η μηχανή του χρόνου, όλο αυτό το concept ήταν και ηθοποιό, όπως είπαμε τότε. Ναι. Ήταν και βοήθησε πολύ και η ελληνική μεταγλώτηση, η αλήθεια είναι. Ναι. Ειδικά άμα είσαι νεαρή ηλικία. Όταν έχεις για παράδειγμα. Είναι κρίμα που δεν έχουμε. Ναι. Το και τώρα τέτοιο. Αρκεί να είναι ωραίες παραγωγές που ήταν τότε, μην είναι μεξικάνικου στυλ. Γενικότερα η φάση με τον Doctor Who εκείνη την περίοδο, παιδιά, πουλούσε πάρα πολύ σαν το επόμενο Υπαστυνόμος Rex. Είχε αυτή την αίσθηση για μένα. Δηλαδή ο Γιώργος Νινιός, νομίζω αυτόν είχαν. Έτσι έλεγε το τρέιλερ. Doctor Who, με τη φωνή του Γιώργου Νινιού. Θέλουν να εξουσιάσουν την ανθρώπινη φυλή. Τουλάχιστον έτσι το έλεγε η βίντεο τότε στο τρέιλερ. Δεν είμαι σίγουρος. Τους ανάλλαξε μετά, δεν θυμάμαι. Ήταν ο ίδιος, ακόμα και στον Τένατ αυτός ήτανε. Έβγαζε πάρα πολύ την αίσθηση του Χιλάκη. Ο Χιλάκης είχε κάνει τον Μόζερ στο Επαστυνόμο Rex. Ναι. Πουλούσε πάρα πολύ αυτή την αίσθηση. Ο Γκίκας, πιστεύω, όταν σκηνοθετούσε αυτή τη σειρά, ήθελε να το κάνει το επόμενο Επαστυνόμος Rex. Γιατί είχε κάνει και σκηνοθεσία πάνω στο Rex, οπότε πιστεύω ήθελε να κολλήσει, να κάνει μια συνέχεια και μεταξύ μας η σειρά είναι αρκετά φιλική σε σύγκριση με αυτό που βλέπουμε στο Rex. Στο Rex βλέπαμε πολύ χοντρά πράγματα. Και... Ναι, να πούμε δεν έχει τόσο βία, δεν έχει βασικά... Δεν έχει ίχνος αίματος σε κάποιες φάσεις. Ναι, παλιότερα ήταν πιο βίο, τα πρώτα του χρόνια. Στην κλασική περίοδο κατηγορήθηκε πάρα πολύ από συγκεκριμένες οργανώσεις βίας, που θέλανε, ήταν λίγο πουριτανοί στη Βρετανία κάποια άτομα, κάποιες μεγάλες κυρίες οι οποίες λέγανε «Α, δεν επιτρέπεται να βλέπουν τέτοια βία πράγματα στις τηλεοράσεις μας». Ο Ζήρος σε μια άλλη εκδοχή, τέλος πάντων. Ναι, οπότε πλέον ήταν πιο light μετά, αλλά λίγο το χιούμορ, λίγο η δράση που είχε. Ήταν και αυτόνομα τα επεισόδια. Καλά, συνήθως είναι αυτόνομα. Ήταν αυτόνομα εκτός από δύο. Είχε κάτι χαζούτσικα, τέλος πάντων θα πούμε παραπάνω. Χαζούτσικα, έτσι κάτι πράγμα όπως τα σλιθίν που λέγαμε. Τα σλιθίν, ναι, εντάξει. Που ήταν, εντάξει ρε παιδί μου, σε κάνει λίγο, περνάς καλά ας πούμε. Ήταν η αρχή ακόμα. Ακόμα ο Ντέιβις το βρίσκε. Έχει και τα σοβαρά του φυσικά αργότερα. Dalek. Ναι. Father's Day. Οπότε, ναι, αυτό. Δηλαδή και μετά που δεν είχε υπότιτλους, είχε. Μπήκαμε με πότλους, μπήκαμε κλασικά. Δεν υπήρξε θέμα. Εντάξει, στην αρχή μου φάνηκε λίγο περίεργο. Αλλά το συνήθιζα, με κράτησε η σειρά. Δηλαδή μέχρι που πεζόταν στο Sky με το Tenet. Ναι. Στο Waters of. Όχι, ο Waters of Mars δεν παίχτηκε ποτέ. Δεν παίχτηκε ποτέ το Waters of Mars. Το Planet of the Dead. Planet of the Dead. Εκείνο το τελευταίο ever επεισόδιο που έδειξε, που το έβαλε 250 φορές. Βαρεθήκαμε τη ζωή μας. Ναι, μέχρι εκεί δηλαδή το έβλεπα κανονικά εκείνη την περίοδο, δεν είχα σταματήσει καθόλου. Μετά εντάξει, λόγω και του ίντερνετ, που ήταν ακόμα πολύ πρώιμο στάδιο. Ναι, ήταν και πολύ φιλικό, να σου πω την αλήθεια. Μετά από εκεί μπορέσαμε να δούμε τα τελευταία επεισόδια του 10ου Doctor και να συνεχίσουμε να βλέπουμε και τις επόμενες σειρές. Ναι, δηλαδή εγώ μετά το ίντερνετ συντονίστηκα σε τέτοιο βαθμό. Φαντάσου, βλέπαμε κλασικά όλη την έκτη σεζόν. Είχαμε φτάσει στην έκτη σεζόν όταν πρώτο μπήκαμε. Και είχαμε ξεκινήσει η έκτη σεζόν. Μου είχες δείξει τότε τα πρώτα 2 επεισόδια της έκτης σεζόν. Είχαμε καθίσει μέσα, είχαμε ξεχαστεί. Τι μαγεία. Εδώ βλέπαμε τρέιλερ και βγάζαμε, αναλύαμε.
βγάζαμε θεωρίες, λέγαμε πότε θα επιστρέψει ο Τέναντ. Παρόλο που, εντάξει, με το Σμιθ ακόμα είχαμε τα θεματάκια μας. Αλλά λέγαμε θέλουμε Τέναντ πίσω. Και τελικά ήρθε. Τελικά ήρθε. Ναι. Τέλος πάντων, αλλά ναι, για τη μαγεία που λέγαμε αυτό πιο πολύ. Το όλο concept να το πω. Ναι. Και οι χαρακτήρες, αλλά ναι, όλο το στυλ. Ναι, εμένα, ναι, επειδή δεν είπα, ναι. εγώ δεν είπα, μ' άρεσε πάρα πολύ η πεταξίδι στον χρόνο. Ιστορία, ναι. παρελθόν. Θέλω να τα δω όλα αυτά. Και μου τα έδωσε σε έναν βαθμό, μου έδωσε και λίγο ιστορία, μου έδωσε και τα άλλα τα sci-fi, μου έδωσε λίγο διαστημικούς ναζί όπως τα Daleks, μου έδωσε διαστημικούς κομμουνιστές όπως είναι τα Cybermen που τα μοιράζονται όλα μαζί ναι. μεταξύ τους. Σώμα, ψυχή, αλλά όχι συναισθήματα. Όπως κανονική Σοβιετική Ένωση. Ναι. Οπότε και εσύ πάνω κάτω. Ναι, βέβαια εγώ σταμάτησα κάπου στα ενδιάμεσα. Δηλαδή σταμάτησα στα μεταγλωτισμένα και μετά κάπου στην εφηβεία μου είδα 4η σεζόν. Η καλύτερη που θεωρείται για τα δεδομένα λόγω και του δίδυμου που ήρθε η Catherine Tate σαν Donna Noble. Ξανά. Είδα το Fires of Pompeii. Ένα επεισόδιο με έναν μελλοντικό Doctor. Ναι, και μια μελλοντική companion. Μια μελλοντική companion σωστός. Και έπαθα πλάκα λίγα με το concept. Θυμήθηκα ξανά γιατί αγάπησα αυτή τη σειρά. Οι ερμηνείες, όλα ήτανε. Ναι, είχες πέσει στην καλή την περίοδο. Είχα πέσει στην καλύτερη περίοδο ever και το Fires of Pompeii ήταν μια καλή εισαγωγή. Και νομίζω ένα από τα μακρά αγαπημένα μου από τα επεισόδια της σειράς. Εκείνο το συγκεκριμένο επεισόδιο στη σεζόν. Οπότε τώρα αν θες να πούμε για τους εχθρούς ή να πούμε για companion brother. Να πούμε για εχθρούς αφού λέγαμε για Dalek και Cyberman. Ναι, γιατί ήθελα να το βάλω εισαγωγικό. Εντάξει, με τα Dalek. Τα Dalek ήταν μια εισαγωγή σε φάση ότι, ο Newman έλεγε δεν θέλουμε bad guy alien στη σειρά μου. Μετά από ένα σημείο είδαμε ότι αυτό με τους είχε σε μια σειρά ιστοριών σε 5 επεισόδια για κάτι ανθρώπους Neanderthal που μόλις τώρα ανακάλυπταν τη φωτιά. Εντάξει ρε φίλε, θα βάλουμε κάτι εξωγήινο, πρέπει να φέρουμε τα παιδιά στη τηλεόραση ξανά. Έφαγες που έφαγες το άκυρο επειδή την ίδια περίοδο που έβγαλε στο πρώτο επεισόδιο δολοφονήθηκε και ο Κέννεντι. Πρέπει κάπως να ανεβάσουμε τον πύχη. Έπρεπε κάτι να γίνει. Οπότε φέρανε τα Daleks. Το οποίο θα βάλεις και μια φωτογραφία να δούμε πώς είναι. Θα βάλω περιέγραψε λίγο. Πολλά περισσότερα. Το concept ξεκινά από μια λατιέρα, παιδιά. Ό,τι πρόχειρο δεις στο χώρο. Βάζεις μια λατιέρα, του βάζεις. Πώς είναι αυτό που βάζεις για να σπάσεις το κρόκο του αυγού. Ναι, ρε παιδί μου, που ανακατεύεις τέλος πάντων. Που ανακατεύεις. Θα το γράψω κάπου στο μοντάζ, παιδιά, μην ανησυχείτε. Για τους podcastάδες, όσοι το ακούνε ηχητικά, κρίμα. Θα του βάλεις μια βεντούζα. Θα του βάλεις και μια βεντούζα εκεί πέρα να κάνει. Ναι, γιατί έχει κάτι σαν βεντούζα που μοιάζει. Έχει μια βεντούζα και έχει έτοιμο ένα Dalek. Τι φωνάζει? Exterminate! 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 Τους κούφανες όλους, άμα ακούτε με ακουστικά rest in peace. Rest in peace. Θα το φτιάξω μία. Και από ποιο πλανήτη είναι? Σκάρο! Και έχεις κάνει κι άλλες αναφορές σε αυτά τα προηγούμενα βίντεο σου. Ναι, το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές. Να βρίζεις τον πλανήτη. Είναι σαν την κόλαση. Είναι μια κόλαση. Έχεις κυριολεκτικά διαστημικούς ναζί μέσα σε ένα πλανήτη. Οπότε είναι κόλαση. Οπότε άντε μου στο σκάρο! Άντε μου στο σκάρο, ρε! Θα μπορούσαμε να πούμε. Ναι, και γενικά είναι. Ο αιώνιος εχθρός να πούμε. Είναι να βάλουμε το μας. Όχι, νομίζω πιο πολύ από είναι ο αιώνιος εχθρός, παιδιά. Ναι. Είναι ξεκάθαρα. Είναι το τέρας. Το alter ego, ας πούμε. Όχι alter ego. Δεν θα το λέω. Ναι, είναι ο συνοδοιπόρος της ναι, σειράς. Είναι το Yang στο Ying που είναι ο Doctor. Ναι, αυτό ήθελα να πω κάπως. Είναι ο τρόπος που έχει ισορροπεί. Δηλαδή, φαντάσου. Επειδή το BBC είχε και την εξής βλακεία, ο δημιουργός του κάθε τέρατος έχει αποκλειστικά πνευματικά δικαιώματα για τον Dalek. Δεν τα έχει τα BBC απευθείας τη σειρά του Doctor Who, τα έχει άλλος, ένα Starry Nation που τα έφτιαξε. Έχει κάνει ειδική συμφωνία. Η οικογένεια του Nation κάθε φορά το χρόνο πρέπει να υπάρχει ένα Dalek στη σειρά. Κάθε φορά το χρόνο. Και παίρνουν λεφτά από αυτό. Φυσικά πνευματικά δικαιώματα είναι. Θα τσεπώνουν τα λεφτάκια τους. Μια χαρά. Εντάξει.
Τα Daleks Αλλά προσπάθησαν. εντάξει, Είναι διαχρονικά, δεν μπορείς να τα κάνεις αλλιώς. Χρειάζονται δηλαδή. Ήταν τόσο διαχρονικά. Είχες παλιότερα στα 60s και στα 70s τους Beatles που λέγονταν Beatlemania. Παράλληλα υπήρχε και το Dalekmania. Ήτανε τόσο δημοφιλή που βγάλανε μια ταινία, 2 ταινίες βασικά, στο Hollywood με τον Peter Cushing. Το Darkin από το Star Wars το πρώτο στο A New Hope. Και το ονόμασαν Doctor Who and the Daleks. Δηλαδή ήταν τόσο σημαντικά. Είναι τόσο. Και marketing όλα, ναι. Προσπάθησαν ακόμα και δικιά του σειρά να κάνουν με τα Daleks. Το Terry Nation προσπάθησε, αλλά πέτυχε. Μετά έχουμε τα Cybermen. Τα Cybermen, τα οποία όπως μ' αρέσει να αναφέρω εγώ. Σαν ανδροειδές, ας πούμε. Είναι πλήρη ανδροειδές. Άνθρωποι θεωρητικά, αλλά. Είναι μετατροπημένοι άνθρωποι. Σε ρομπότ, θα μπορώ να πω απλά. Ναι, με παντελής έλλειψη συναισθήματος. Ναι. Απλώς δεν είναι καλό έτσι όπως το θέτεις ότι είναι ρομπότ. Τα Cybermen είναι Cybermen. Εξωτερικά, ρε παιδί μου. Κάπως. Έχει μια ρομποτική ομορφή, Ναι. αλλά δεν μπορείς να το πεις πλήρως σε ρομποτικό. Ρομπότ, ναι, οκ. Αλλά Ναι. εξωτερική εμφάνιση εννοώ, κάπως έτσι. Δεν μπορείς να το αφαιρέσεις γιατί είναι το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Είναι ένα σώμα που στηρίζεται σε μια που το σώμα αυτό είναι στήριγμα σε μια μεταλλική μορφή. Δεν μπορείς να κάνεις χωρίς αυτό το πράγμα. Τα οποία και αυτά έχουν αρκετή ιστορία και έχουν παίξει. Ναι, δυστυχώς είναι και σε λίγο. αρκετά επεισόδια. Δυστυχώς είναι πολύ κομπάρσι όμως. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι. Οκ, δεν έχουν κάνει την επιτυχία του Dalek σε καμία περίπτωση. Σκέψου για παράδειγμα το φινάλι της δεύτερης σεζόν. Ήταν κομπάρι στο τέλος. Εντάξει. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, είναι διαχρονικά και αυτά. Και μετά έχουμε και το Master. Ο Master που είχαμε προαναφέρει, ένας άλλος Time Lord. Είναι ο Joker του Doctor Who, θα μπορούσαμε να πούμε. Είναι ο Joker του Doctor Who. Μες στην παράνοια, απρόβλεπτος, αδίσταχτος. Σκοτώνει ό,τι βρει μπροστά του. Είναι κυριολεκτικά το αντίθετο του Doctor. Έχουν υπάρξει πάρα πολλοί ηθοποιοί που παίξαν τον ρόλο αντίστοιχα με τον εκάστοτε ηθοποιό Doctor. Μπορούμε να αναφέρουμε κάποιους λίγο. Ο Roger Delgado, ο οποίος πέθανε σε γυρίσματα ταινίες στην Τουρκία, οπότε δεν μπόρεσε να τελειώσει το ρόλο του και μπήκαμε στη διαδικασία αναγέννησης. Οι άλλοι δύο δεν τους θυμάμαι που ήταν σαν κούκλα. Ναι, οι επόμενοι. Οι επόμενοι δεν τους θυμάμαι καθόλου. Εντάξει, είναι κλασικής περίοδο αυτή. Ναι, ήταν μια περίεργη φάση επειδή είχε ξεπεράσει τα όρια αναγέννησης του. Anyway. Μετά έχουμε τον Anthony Anley, ο οποίος ήταν διαχρονικός, ήταν Delgado φάση. Ξέραν τι πήγαν να κάνουν. Μετά έχουμε Derek Jacobi, ο θηλυκός Sir Derek Jacobi. Θα τονιστεί το Sir. Θα τονιστεί το Sir. Πάντα πρέπει να τονίζεται το Sir. Όπως έπρεπε να τονιστεί ο Sir John Hurt. Έχουμε Doctor ο οποίος ήταν Sir. Sir κι αυτός. Δεν το είπαμε. Δεν το είπαμε. John Sim. Νομίζω είναι η έννοια του γνωρίστε το Master. Ναι, εντάξει. Είναι και η πρώτη. Πρώτη είναι ο Derek Jacobi. Όχι, στην καινούργια εποχή. Ναι, είναι στην καινούργια εποχή. Δηλαδή, όποιοι δείτε από το 5 και μετά είναι η πρώτη εμφάνιση. Από Derek Jacobi και αλλά John Sim. Το εξηγεί πολύ ωραία, οπότε καταλαβαίνεις εύκολα περί τίνος πρόκειται. Ακριβώς. Και ο Σάσα Νταουάν. Η Μισελ Γκόμες. Την ξέχασα τη Μισελ Γκόμες. Η Μισελ Γκόμες. Άλλος ένας λόγος που μπορείς να συνεχίσεις να βλέπεις τη σειρά. 12ο Doctor μαζί, ναι, ήταν. Ναι. Τέριαξαν πολύ. Βασικά όλους τους είπες. Όλους, όχι, δεν είπα τους δύο. Δεν είπα τους δύο αυτούς. Οπότε δεν είπες κάποιους, είπες όλα σχεδόν. Ναι, και ο Σάσα Νταουάν, ο οποίος, ψηλό την γράφει λίγο μίση, ναι, την γράφει λίγο. Έχουν κάνει έναν αχταρμά. Στις τελευταίες σεζόν. Σας έχουμε πει ότι δεν μας αρέσει ο Chris Chibnall. Εντάξει, παιδί μου, είπαμε να μην δώσουμε πολύ hate. Εντάξει, αλλά θα είμαστε όσο πιο επικής γίνεται με όλη αυτή την ιστορία. Ναι, και αυτά γενικά. Τώρα, είναι κι άλλοι εχθροί, αλλά τώρα εντάξει, να μην αναλύσουμε. Μπορούμε να πούμε επιγραμματικά πες Σοτάρα, Saigons. Είναι κι άλλοι που έχουν παίξει και σε μεταγενέστερους Doctor, σε παραπάνω από ένα επεισόδια. Αλλά εντάξει, τώρα μην ξημερώσουμε. Μην ξημερώσουμε και έτσι με αυτό. Αλλά είναι από αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ώρα να πιάσουμε λίγο τη σύγχρονη περίοδο. Γιατί και γι' αυτό είναι οι περισσότεροι. Ναι. Εντάξει, λόγω του Sky, αν και παρένθεση,
υπήρξε και στην ERT η περίοδος του τέταρτου Doctor. Υπήρξε. Εντάξει, Δεν το προλάβαμε εμείς, αλλά όσοι ζήσανε το 80 ναι, είχαν δει κάτι. Και κλείνει η παρένθεση. Ποια είναι η αγαπημένη σου σεζόν από το καινούργιο Who? Φίλτατε ταξιάρχη Άρη. Εκεί με το Τέναντ πιστεύω. Για μένα Αν πρέπει να επιλέξεις μία από τις 4. Ή ακόμα και τα specials θα σου πούμε. Ναι, καλά special σου είχα πει το Planet of the Dead. Όχι, εννοείς το Waters of Mars. Όχι ρε. Το Planet of the Dead είναι αγαπημένο σου? Μ' άρεσε το στυλ, ας πούμε με αυτή την... Με την Κριστίνα Ντεσούζα. Ναι. Μ' άρεσε, ας πούμε, σου είχα πει και άλλες φορές ότι θα ήθελα να τους ξαναδώ. Αυτούς τους δύο μαζί. Ναι, ή για τότε. Ή εκείνη ξανά κάπου αλλού. Οπότε από τα special, τα αγαπημένα τελείως δεν είναι, γιατί μ' άρεσε και το End of Time πολύ. Ναι. Αν και εντάξει είναι στενάχωρα λίγο, ειδικά στενάχωρα το τελευταίο, γιατί αναγεννιέται ο Τέναντ. Είναι το τέλος μιας περίοδου κιόλας. Αλλά ναι, ήταν αρκετά καλά, έδωσε ρεσιτάλ ο Τέναντ εκεί. Λογικό ήταν το φινάλε. Καλά, σε οτιδήποτε έδινε ρεσιτάλ, αλλά τέλος πάντων. Εντάξει, η περίοδος Τέναντ είναι, για να μην κουράζω γενικά πιο πολύ, αλλά όλοι, εντάξει, η δεύτερη ήταν λίγο πιο χαλαρή, πιο ναι, δεν υπήρχε κόνσεπτ, δεν υπήρχε κόντρα. Ναι, αν θες να δεις κάτι έτσι χαλαρά, να περάσει ωραία η ώρα σου χωρίς πολύ άγχος και να σκέφτεσαι πράγματα, είναι ό,τι πρέπει. Αλλά γενικά εκεί με την Τόνα νομίζω. Ναι. Και με τη Μάρθα ήταν ωραία. Εντάξει, εκεί με την Τόνα. Ναι, νομίζω ότι. Τέταρτη. Με την Τόνα. Η τέταρτη. Η τρίτη του Τέναντ. Τρίτη είναι η Μάρθα. Δεύτερη η Rose. Με τον Τέναντ. Ναι. Τέταρτη σεζόν. Οπότε αυτή θα πω σαν αγαπημένη, γιατί είχαμε και το σενάριο. Είχαμε μεγαλύτερη έμφαση, ας πούμε, σε άλλα. Και στο σενάριο και είχαμε ένα story, ρε παιδί μου, δεν ήταν τόσο. Ναι. Και είχαν και χημεία μεταξύ τους. Έχουν βασικά, γιατί. Ακόμα και τώρα. Θα επιστρέψει και τώρα θα τους τους δούμε. Θα μιλήσουμε στο τέλος για το Catherine Tate. Ναι. Που εντάξει, ελπίζω να το. Σίγουρα να το συνδέσουν. Ναι. Εντάξει, είναι και μια ιστορία που έμεινε λίγο στο τι θα γινόταν. Σ' άφησε λίγο. Για τα βρετανικά δεδομένα, ναι. Τουλάχιστον δηλαδή, και όσοι το έχουν δει. Έτσι πως το δίνεις. Δηλαδή, εντάξει, και που λογικά θα συνεχιστεί εφόσον θα είναι η ίδια ηθοποιός, δικαιολογείται, γιατί χρειάζεται να δείξει κι άλλο. Σ' αφήνει δηλαδή σε ένα τι θα γίνει μετά, ας πούμε. Αλλά αυτή η τέταρτη σεζόν ουσιαστικά. Ναι. Τώρα μου βάζεις δύσκολα. Λοιπόν. Εσύ τα έβαλες. Ναι, εγώ έβαλες δύσκολα στον εαυτό σου. Έβαλα την κροποδιά στον εαυτό μου, κυρίες και κύριοι. Εντάξει, πες παραπάνω από μία αλλιώς. Ναι, ξέρεις ποιο είναι το θράσι. Στον τέλος θα πω της τρίτης σεζόν, Human Nature, Family of Blood. Α, ναι, ήταν. Νομίζω είναι μακράν αγαπημένη μου σαν concept. Ναι. Που ο Paul Cornell, ο σεναριογράφος και ο συγγραφέας που είχε κάνει στα Wilderness Years, παρόλο που δεν υπήρξε σειρά, υπήρχαν διάφορα βιβλία. Το Human Nature είναι βασισμένο σε αυτό το βιβλίο. Ναι. Και με πρωταγωνιστή βέβαια τον 7ο Doctor. Και τώρα και απλώς το αλλάξαμε και βάλαμε τον 10ο. Και νομίζω σαν concept ήταν πάρα πολύ ωραίο. Μου άρεσε γενικότερα αυτή η εναλλαγή. Ο χαρακτήρας της Μάρθα είχε περισσότερη σημασία. Ναι, γιατί στην αρχή δεν είχε τόσο. Μετά. Το πρόβλημα με τη Μάρθα ήταν ότι την κάνανε αναγκαστικά love interest. Και ότι ο 10ος Δόκτωρ έπρεπε να φασωθεί με ό,τι όμορφη γυναίκα υπήρχε σε αυτόν τον πλανήτη. Θα μου πεις ακόμα και με την Catherine Tate, η οποία δεν είναι. Είναι λίγο μαμά. Ήταν λίγο μαμά. Είναι μέλουσα μαμά ένα πράγμα η Catherine Tate. Τη φίλησε και αυτήν. Αλλά εντάξει, για άλλο λόγο φιληθήκανε. Εντάξει, δείτε το επεισόδιο. Δείτε το επεισόδιο. Και αυτό ωραίο επεισόδιο. Ναι, γιατί η τέταρτη σεζόν, ναι. Θα μπορούσα να πάω το Fires of Pompeii, γιατί σου πιάνει. Άρα τρίτη-τέταρτη σεζόν. Τρίτη-τέταρτη σεζόν και Waters of Mars. Αλλά μετά έχεις Matt Smith. Ναι. Έχεις Matt Smith, έχεις 7B. Εσύ ρώτησες. Έκανες το ερώτημα που είπες ποια είναι. Είναι πολλά. Είναι πολλές, ναι, και εμένα μου αρέσει και το Matt Smith εννοείται. Είναι πολλά, δεν μπορώ να πω όχι όμως την 7B του Matt Smith. Είναι ωραία σεζόν. Έχεις Κλάρα. Έτσι, αφού είπες Κλάρα. Να φτιάσουμε τις συντρόφους. Νομίζω τι άλλο, δεν ξέρω αν θα έχεις κάτι να πεις. Εντάξει, είναι πολλά τώρα. Και καπάνει το Heaven Sent και τελειώνω εδώ πέρα. Ναι, τώρα είναι πολλά και εντάξει τώρα.
Είναι πολλά. Ναι. Companions τώρα. Ξεκινάμε. Εντάξει, τώρα να πιάσουμε την νεότερη εποχή. Καλύτερα ή θες και. Παλιότερα εντάξει, η πρώτη ever είναι η Susan. Που απλώς ήταν γονή του Doctor. Δεν μάθαμε τίποτα αν είναι Time Lord ή όχι. Δυστυχώς, ναι. Θα μπορούσε να το επιστρέψουν το ρόλο με άλλη ηθοποιό φυσικά. Μπορεί να το γίνει αυτό. Όχι. Επέστρεψε την ίδια και αναγέννησέ την. Αυτό, ναι. Δεν είναι μεγάλη. Εντάξει, εξηγείται. Είναι μεγάλη. Ναι. Ζει ακόμα. Ναι, εντάξει. Βάλτε στην Ξέρω. περίοδο που ζούσε, την είχε αφήσει με κάτι να πολεμάει κάτι Daleks. Ο πρώτος. Απλά πρέπει να είναι εμφανισιακά και μεγάλη κιόλας. Ναι, θα είναι εμφανισιακά μεγάλη, θα την κρατήσεις και θα την κάνεις να αναγεννηθεί. Εντάξει. Εγώ έτσι θα δούλευε το πράγμα για μένα. Να μπορείς να κάνεις μια ωραία σύνδεση. Για τη σεζόν. Ο Μόφατ κακός δεν το έκανε αυτό για μένα. Πολύ κακός. Και να την έβαζε να πάνε μαζί στο Time War. Από αυτή την άποψη. Ναι, στην νεότερη εποχή έχουμε τη Rose. Η Rose, πολύ καλή εισαγωγή. Είχες έναν πλήρη διαμορφωμένο χαρακτήρα από την πρώτη σεζόν. Στη δεύτερη σεζόν απλά ήταν χαρούμενοι και ευτυχισμένοι με τον Τένατ. Ναι. Και όλα τα fangirls καθίσανε και βγάλανε το σκεπτικό. Είναι ζευγάρι, πρέπει να τα φρουράξουνε μαζί, να φιληθούν, να παντρευτούν. Ήταν αυτό το πράγμα. Έχει ωραία δραματικές σκηνές. Το School Reunion που έχεις και την επιστροφή, έχεις εκείνη την ωραία κοντρίτσα με την πάρα πολύ γνωστή για τους παλιούς που βλέπανε Doctor Who Sarah Jane Smith από την συγχωρεμένη πια Elizabeth Sladen. Και αυτή είχε δικιά της spin-off σειρά. Μετά το School Reunion. Και είχε γίνει και μια προσπάθεια να κάνει ξανά το ίδιο κόνσεπτ, αλλά πέτυχε παταγωδός. Και εντάξει, Sarah Jane δεν μπορώ να έχω μια πλήρη ιστορία. Ακόμα και εγώ που είμαι φάνα. Και εγώ δεν είχα ασχοληθεί πολύ. Και δεν είχα δει και τη σειρά. Ναι, ούτε εγώ, οπότε. Είχα δει τα επεισόδια που έκαναν spin-off εμφάνιση Doctors, ο Tennant και ο Smith, και έμεινα εκεί. Αλλά εντάξει, φαίνεται ένας πάρα πολύ ενδιαφέρον χαρακτήρας, είδα κάτι λίγα, αλλά έμεινα εκεί. Το ίδιο ισχύει και για τον Captain Jack. Ναι. Που είναι companion. Παίζει και σε. Εντάξει, στην πρώτη σεζόν ήταν. Ναι, παίζει και στο Tenet. Ναι, παίζει και στο Tenet στην τριλογία της τρίτης σεζόν. Ο οποίος είναι ο κύριος πρωταγωνιστής στο Torchwood, ο κύριος βασικά. Ναι, κύριος πρωταγωνιστής spin-off στη σειρά του Torchwood. Που Torchwood, παρεπιπτόντως, είναι αναγραμματισμός του Doctor Who. Ναι. Και ήταν το κωδικό όνομα της σειράς για το πώς θα τη λέμε. Ναι. Πώς θα τη λένε για να μην καταλάβει κανείς ότι το Doctor Who επιστρέφει. Ναι, οκ, ήταν. Ναι, ουσιαστικά αν θέλω πιο πολύ Captain Jack αυτή τη σειρά και πάλι εντάξει δεν μου τρέλανε ιδιαίτερα. Και αυτή έπαιζε, είπαμε, στο Sky. Ξεκίνησε πολύ ανώρημα. Αλλά πήγαινε για όρημα ανώρημα. Χαζή σειρά, ναι. Όχι χαζή, να το πω, έχει χαζούτσικα πράγματα. Δεν είναι τόσο σοβαρή, ας πούμε. Ήταν ένα Beverly Hills. Ναι. Όπου όλοι φασώνονταν μεταξύ τους και υπήρχε εξωγήινο αίμα. Ναι, και υπήρχε αίμα γενικώς. Πολύ αίμα. Σαν έτσι σε άνιμε σειρά. Τέλος πάντων, αλλά ναι, ο Captain Jack, εντάξει, πολλοί τον γουστάρουν, τον θέλουν πίσω. Εγώ έτσι και έτσι. Ναι. Δεν είναι και ότι. Εντάξει, εγώ χαίρομαι. Απλώς να υπάρχει καλό σενάριο. Ναι. Chris Chibnall. Που το φέρεις και απλώς το κάνεις ένα exposition για ένα απλό Cyberman. Όλα για το τίποτα. Ναι. Μετά, Μάρθα. Μετά η Μάρθα είναι. Τώρα λέμε τους κύριους, εντάξει, δείχνει και άλλους χαρακτήρες εννοείται. Έχουμε και άλλους χαρακτήρες. Αλλά τέλος πάντων. Δηλαδή, ακόμα και τον Άντριου Γκάρφιλντ να πιάσουμε που έπαιξε στην τρίτη σεζόν. Εντάξει, δύο πόσα είναι. Δύο επεισόδια. Εντάξει, δύο δεν είναι companion. Τίποτα. Θέλω να πω, ας πούμε, για τη μάνα της Rose, το Μίκη, είναι και αυτή ρε παιδί μου, αλλά. Ναι, τώρα. Και ο Μίκη. Αλλά άστο δεν είναι τόσο κύριο. Δεν είναι τόσο κύριο. Θα μπορούσαμε να του πούμε και αυτούς. Ακόμα και. Καλά, πιο πίσω ήταν η μάνα της Μάρθα. Αυτή και αν μπήκε στο περιθώριο. Παρόλο που ο Ντέιβις γουστάει να αναλύει τον companion να έχει τις συγκρούσεις με τον πραγματικό κόσμο και τον κόσμο του TARDIS. Έτσι θα το θέσουμε καλύτερα. Νομίζω ότι η τρίτη σεζόν πήγε λίγο εκτός. Δηλαδή παρόλο που είχε η Μάρθα τα προβλήματά της με την οικογένειά της, χωρισμένοι γονείς, αδέλφια τα οποία προσπαθούσαν να κάνουν τη ζωή τους αλλά δεν ξέραν και τι να κάνουν λίγο. Ήταν λίγο στα χαμένα. Ήταν λίγο στα χαμένα σε κάποια πράγματα. Αλλά ήταν ίσως η πιο καλή, η δεύτερη καλύτερη μετά τη Rose. Γιατί η Rose μετά τη δεύτερη σεζόν δεν έχει τίποτα άλλο να εξελίξει. Ναι.
Η Μάρθα. Εξελίχθηκε, ναι. Η Μάρθα και εξελίχθηκε και πέρασε πολλά και είχε τις ικανότητες, ήταν γιατρός, ήταν μια σχεδόν εισάξια με τον Ντόκτορ. Μπορούσε να συγκριθεί, να... Εισάξια βάζει στην τόνα που θα πούμε μετά. Εισάξια όμως σε ικανότητες, εισάξια στο να μπορεί να διακρίνει πράγματα. Ναι. Η Μάρθα είναι ένας η Ντόνα είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος άρχισε να εξελίσσεται ακόμα περισσότερο και να αποκτεί την ευφυΐα, να αποκτεί... Είναι ο παραλληλισμός του θεατή, ο οποίος δεν έχει αυτοπεποίθηση και την αποκτάει. Η Ντόνα είναι αυτό το πράγμα στην τέταρτη σεζόν. Κακές του Σύρο 2023. Αυτό για την Ντόνα. Η Ντόνα είναι αυτός ο χαρακτήρας. Είναι ο χαρακτήρας που θα καθίσει εσύ, ο οποίος δεν έχεις αυτοπεποίθηση για τον εαυτό σου και θα πάρεις το κουράγιο γιατί έχεις τον καλό φίλο που θα σε βοηθήσει να αναπτυχθείς. Και τζάμπα συμβουλές. Τι άλλο θέλετε, σωστός. Όχι, ναι, όντως ταιριάζει έτσι. Που, ναι, και αυτή θεωρείται, εντάξει, είναι... Είναι ορόσημο. Είναι ορόσημο η Ντόνα. Που θα επιστρέψει όπως είπαμε. Μετά αλλάζουμε τελείως κλίμα. Ο Russell D. Davies παίρνει μπούλο, φεύγει και κλείνει τον κύκλο του κανονικότατα, οργανικά. Θα έλεγε κανείς, πολύ οργανικά, τέλεια οργανικά. Έχει τον Steven Moffat και μου φέρνει το παραμύθι του. Amy Pond. Και το Rory μετά. Και το Rory. Που είναι, εντάξει, θεωρείται. Είναι σταθερός. Πρέπει να αναφέρεις το Rory. Ναι. Αναγκαστικά πρέπει να αναφέρεις το Rory. Όσο και αν λέγαμε, ο Rory είναι companion. Που και η Amy εξελίχθηκε, εντάξει. Ναι. Ήταν οργανική εμφάνιση του Rory. Ναι. Γιατί πρέπει να καθίσεις να δεις 2-3 επεισόδια την Amy και μετά να φέρεις τον επόμενο. Αν θες να έχεις τριπλέτα στο TARDIS. Κάποια πρέπει να τα βλέπουν αυτά. Chris Chibnall. Δεν έχεις φάει τον άνθρωπο να πάρει. Θα είναι λόξιγα θα. Εντάξει. Και τι ήθελα να πω. Ναι. Ο Rory ήταν η Amy ήταν το παραμύθι που ζούσε το όνειρο. Ζούσε το παραμύθι. Ζούσε λίγο την εξερεύνηση. Ναι, γιατί ξεκινάει μεγάλη πουρκία. Με το ρακίνδετο άνθρα. Rackety man. Ρακίνδετος άνδρας. Ναι, οκ. Και ο Rory, ο οποίος ήταν ο απόλυτα κοινικός χαρακτήρας, ο οποίος προσπαθούσε να φέρει στην πραγματικότητα. Δηλαδή αυτό, η Amy ζει το παραμύθι, ναι, αλλά ο άλλος τραβάει λίγο τα χαλινάρια σαν σωστός Ρωμαίος στρατιώτης, κατώταρχος. Το έχει. Ναι, έχει πάρει και αυτή τη μορφή. Έχει πάρει και αυτή τη μορφή για άλλους λόγους. Μετά έχουμε την Κλάρα. Έχουμε και μια παρένθεση, αν και αυτό μπορούμε να το πούμε πιο μετά. Βασικά πες την Κλάρα. Ποια παρένθεση? Α, ναι, σωστά, η River Song. Που είναι σε όλους. Α, όχι, εντάξει, δεν ήταν. Είναι κοίταξε, στα audio drama θεωρητικά έχει δει τους πάντες. Ναι, τους έχει δει όλους. Θεωρητικά είναι σε όλους. Ναι. Τους έχει δει όλους. Στη σειρά είναι στο 1, στο 10 και στο 11. Και στο 12 που κλείνει η ιστορία της. Είναι ένας χαρακτήρας μυστήριο. Δηλαδή μπορείς να πεις ότι πλησιάζει τον Doctor σε κάποια σημεία. Δηλαδή όταν ο Τέναντ τη συνάντησε, είχε αυτό. Απλώς με το sex appeal. Είναι λίγο σαν Catwoman still. Είναι σεξοβόμβα. Ναι. Είναι Catwomanίζει δηλαδή, γενικότερα. Ναι, μπορεί να ξεγελάσει να κάνει. Είναι λίγο. Είναι μια ωραία φανφατάδ. Ναι. Που θα μπορούσε να χωριτεύει τις πάντες. Με τον 11ο ναι. Είδαμε περισσότερο πράγματα για αυτήν. Είδαμε περισσότερο. Εξελίχθηκε. Και το story ουσιαστικά. Ναι. Βέβαια κάποιοι έχουν τις αντιφάσεις τους για το πώς εξελίχθηκε η River Song σε σχέση με αυτό που πρώτο είδαμε. Αλλά ήταν ικανοποιητικό. Εντάξει, πολλοί έχουν και audio. Όπως έχουμε πει κάποια έτσι λίγα. Δηλαδή υπάρχουν ιστορίες σε audio. Αλλά τώρα εμείς λέμε κλασικά για τη σειρά. Όχι με το Smith. Ο Smith δεν έχει κάνει audio. Γενικά, αλλά με τους άλλους. Με άλλους companion, με άλλα χαρακτήρες. Ναι. Με έχει τιμήσει συνάντησε. Ναι. Ναι, η River έχει κάνει. Που λέει, σου λέω. Όχι, αυτό είναι spoiler για την έκτη σεζόν. Άστο καλύτερα. Τέλος πάντων. Και μετά έχουμε την Κλάρα. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Να το σπρωθώθηκε. Η Ατζέρα Κόλμαν. Είναι γυναίκα που τη ζητά σε γάμο αυτή τη γυναίκα. Τόπα. Τζένα Κόλμαν, παντρέψουμε. Marry me. Να το.
Είναι μια αλλαγή γενικότερα. Είναι ένα κορίτσι που θέλει να ανακαλύψει τον κόσμο και έχει τη δικιά της δυναμική, έχει τη δικιά της ευαισθησία που θα μπορούσε να πεις ότι ναι, μπορώ να καταλάβω, έχει τις απορίες της, έχει το επίπεδό της, έχει τις γνώσεις της. Απλώς μετά, στην περίοδο του Καπάλντι, δεν ξέρω, ίσως επειδή μου έλειπε και εμένα, ήθελα αυτό το, όπως στη δεύτερη σεζόν ζητούσαν τα κοριτσάκια και με το 10ο και τη Rose, ίσως ήθελα και εγώ να συνεχίσει αυτό το ειδήλιο μεταξύ 11ου και Κλάρα. Ήταν τον 10ο και το 10ο. Ναι. Ήτανε... Στο 12ο εντάξει δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Ναι, γιατί είχαν και... Δεν το και ήθελε... το στυλ τους και ηλικία θεωρητικά. Ηλικιακά να το πάρεις. Εμφανισιακά, γιατί εντάξει, ο Doctor είναι... πλέον 1000 κάτι. 2000 ήταν στο Καπάλντο. 2000 ήταν στο Καπάλντο. 2000. Μέχρι το Τράνσελορ ήταν 2000. Ναι, γιατί ο 11ος είχε κάνει τα... Ναι. Τα αιώνια, να πούμε, τα αιωνόβια του. Ναι, έχεις τον Έκλειστον 1 χρόνο. Έχεις τον Ντένατ 4 χρόνια. Τώρα έχεις τον Σμιθ. Ο Σμιθ ήταν σε φάση επειδή, εντάξει, ήταν η τελευταία αναγέννηση, του το δίνω. Θα φας όσα χρόνια μπορείς. Ναι. Θα διαφύγεις, θα πας όσο μακριά γίνεται, θα ταξιδέψεις από εδώ και από εκεί. Υποτίθεται έτσι, ναι, σε γήινα χρόνια και καλά και εμφανισιακά έχει γεράσει. Και εμφανισιακά. Γιατί δεν αναγεννιότανε. Ναι. Και... Οπότε, ναι, και εκεί πήρε πολλά χρόνια. Τέλος πάντων. Εκεί... κοιτάξτε, δηλαδή φαντάσου πέρασε 100 χρόνια και παρέμεινε έτσι στυλάκι. Εντάξει, όσο να πεις. Οπότε δεν γινόταν αυτό με την Κλάρα και το 12ο. Δεν γινόταν αυτό με την Κλάρα και το 12ο, οπότε έπρεπε να φτιάξει μια πιο πλατωνική σχέση μεταξύ τους και μια περίεργη τοξική σχέση κατά τα άλλους. Ναι, ήταν στην αρχή ειδικά. Ήταν από την άποψη ότι αρχίζει να παίρνει επικίνδυνα τα ενία η ίδια η Κλάρα. Ναι, και λίγο θέλει να την προσγειώνει λίγο ο 12ος κάπου. Όχι, το ανάποδο γίνεται συνήθως. Γιατί ο 12ος δεν έχει τα ανθρώπινα χαρακτηριστικά, είναι απαθής. Το πρόβλημα με το 12ο είναι ότι είναι απαθής και δεν το πιάναμε πλήρως αυτό το πράγμα. Δεν είχε αυτές τις εναλλαγές χαρακτήρων που θα μπορούσε να καταλάβει κάποια πράγματα όπως ο 10ος ή ο 9ος. Εντάξει, μετά στην πορεία λίγο. Στην πορεία λίγο δηλαδή. Άμα το καταλάβεις, για παράδειγμα, αυτή η σκηνή που ήταν σε εκείνη την υποβρύχια βάση, αν θυμάσαι, που διαβάζει αυτές τις καρτέλες, είναι ένα δείγμα απάθειας. Ότι δεν μπορεί να βάλει ο άνθρωπος στη σειρά. Ανοίγεις το 10ο, ανοίγεις τον Ντένατ στο 10ο, θα σου πει όλα θα πάνε καλά, θα βρω τη λύση. Γι' αυτό κιόλας ήταν και ο Τένατ. Είχε αυτοπεποίθηση, ήταν. Ήταν αυτό. Ο Καπάλντι δεν το είχε σε αυτό το πράγμα. Ο 12ος δεν το είχε σε αυτό το χαρακτήρα. Ήταν ο τύπος που θα πήγε να εισηγηθεί στα ίσα, όπως είχε και στο Lodger. Εκεί με το... Πώς λέγεται ο άλλος ο ξανθός, ο χοντρός που έχει το δικό του talk show. Με το Smith που έπαιζε. Ναι, στα τελευταία πριν το πάνω. Στο Lodger. Δεν θυμάμαι. Στο Lodger, εκείνο το επεισόδιο. Είναι διάσημος αυτός που είχε ένα late show στην Αμερική, αλλά τώρα το σταμάτησε. Ψάξτε τον λίγο όσο μιλάω. Όσο μιλάω ψάχνεις. Και ο οποίος, εντάξει, και εκεί ο Σμιθ έλειπε κάποια στοιχεία ανθρωπισμού στο τι είναι και τι κάνει. Αλλά κατά τα άλλα, ναι, στην Κλάρα. Ας μείνουμε στην Κλάρα που ήμασταν. Η Κλάρα άρχισε να το χάνει λίγο και ακόμα και εγώ ίδιος μετά την ένατη σεζόν άρχισα να χάνω το ενδιαφέρον μου για το συγκεκριμένο χαρακτήρα και λέω ότι μάλλον πρέπει να τελειώσουμε το χαρακτήρα. Αλλά ο τρόπος που το τελείωσε παραμένει λίγο περίεργος ακόμα για μένα. Ναι. Επίσης έχουμε και τους υπόλοιπους που θα τους ξεχάσουμε. Θυμάστε την Bill ταξιάρχη. Ναι. Μετά την Κλάρα, εντάξει. Ή μετά την Κλάρα. Ήταν ψιλοαδιάφορη, λίγο άντεκανα σε εκείνο που ήταν 3 σερί επεισόδια. Ποια λες? Η Bill. Εκεί λίγο με τις πυραμίδες που ήταν. Ναι, με τους μοναχούς. Εκεί είχε ένα πιο ενεργό ρόλο για μένα. Το τελευταίο επεισόδιο δεν πήγε καλά για μένα. Ναι, ήταν μάλλον πιο αδιάφορη από τους νεότερους. Πιο αδιάφορη από τους νεότερους θα μπορούσα να πω. Και μετά πάμε... Άντε, ξεχνάς τον Νάρντολ. Ο Νάρντολ,
Που το γνωρίσαμε. Εντάξει, ναι, μπορείς να τον Είναι βάλεις. κομπάνιο. Ναι. Δεν μπορείς να μην τον βάλεις σαν κομπάνιο το χαρακτήρα του Ματ Λούκας. Ναι, εντάξει, οκ. Ο οποίος είναι ο Ματ Λούκας, ο οποίος είχε κάνει τους δίδυμους στο πρώτο Αλίκη Χώρα των Θαυμάτων. Για όσους δεν ξέρουν. Ο οποίος είναι οκ, είναι λίγο comic relief. Ναι. Δεν μπορώ να πω, είμαι σε αυτή την φάση που είμαι στην ηλικία που δεν μπορούσα να καταλάβω τα σενάρια που έγραφε ο Μόφατ. Δεν ξέρω. Ναι, αλλά Για και το πάλι Doctor δεν Who. είναι και αμάγκητη. Ήταν ένας ok χαρακτήρας, είχε τα αστεία του, είχε τα σεξι αστεία του. Είχε πολλά σεξι αστεία του. Το τι είχε κάνει με ανδροειδή και εγώ δεν ξέρω. Τι ήταν λίγο Captain, πήγα να φέρω λίγο Captain Jack χωρίς να έχουν Captain Jack. Ναι, κάπως έτσι. Απλώς θέλουν να κάνουν. Ήθελαν να κάνουν το δικό τους. Και μετά πάμε στην περίοδο της Τζόντι, όπου έχεις Κουαρτέτο με την Τζόντι, τριπλέτα αλλιώς. Κουαρτέτο, έχουμε να ζήσουμε κουαρτέτο από τον πρώτο Doctor που είχε και την εγγονή του και 2 δασκάλους της. Και τώρα έχουμε τον Brian, τον Ryan, εγγονός και παππούς. Από άλλη βέβαια. Ναι, είναι πατριός έμεσα, είναι παπριός. Τέλος πάντων, κάπως έτσι, καταλάβατε. Κάπως έτσι. Γιάσμιν λέγεται η άλλη. Ναι, τη ξέχασα. Την ξέχασα, φαντάζομαι Που έπαιξε πιο πολύ από όλους. Που έπαιξε πιο πολύ από όλους. Φαντάζομαι πόσο πολύ ενδιαφερόμουν για τους χαρακτήρες, φίλτατε ταξιαρχιάρη. Οπότε ο Γιάννης έκατσε πολύ, νομίζω πιο πολύ από όλους. Έκατσε περισσότερο από κάθε άλλο κομπάνιο μέχρι στιγμή στα δεδομένα. Κατάφερε βέβαια να είναι λίγο αδιάφοροι. Κατάφερε να είναι διάφοροι και τι. Ο Ζήρο μάλλον απέτυχε. Μάλλον απέτυχε σε μεγάλο βαθμό να μην θυμάμαι το όνομά της. Και να μην θυμάται καλά αυτήνα. Γιάσμιν Καν, εντάξει, θυμήθηκα. Ναι, ρε παιδί μου, απλά. Εντάξει, δεν είναι. Ράιαν Σινκλέρ. Ναι. Και Μπράιαν. Ο Μπράιαν, παιδιά. Ο σοφός μου. Ο σοφός. Και τον τελευταίο που είχε μπει στη φάση, φύγαν ο Παπυριός και ο εγγονός. Ο πατριός παππούς και ο εγγονός. Και μπήκε ο Νταν. Για χαραντάν. Ο οποίος μας έφερε απίστευτο γέλιο. Ναι, όχι, χρειαζόταν λίγο. όχι άμεσα με αυτά που είχε στα σενάριο, αλλά κυρίως για αυτό που φτιάχτηκε γύρω από το ίντερνετ. Α, ναι, με τα meme του. Ήτανε ο πετυχημένος memer ever στο Doctor Who. Ναι. Έβγαλε το απίστευτο meme περιεχόμενο γενικότερα σε σχέση με όλους τους υπόλοιπους companions της σειράς. Αν δεν κατάφερε σε σενάριο, τουλάχιστον κατάφερε σε memes. Ναι. Οπότε. Επίσης το πιο σημαντικό πράγμα για τον Dan νομίζω που έχουμε να πούμε είναι ότι είναι Liverpool. Ναι. Και ότι μένει στο Liverpool. Εντάξει. Εγώ δεν. Ναι, ούτε κι εγώ. Ούτε εγώ. Δεν επανδύζω σε αυτά τα τέτοια, αλλά ναι, αυτό επιδείκνυε πολύ. Αυτό το επιδείκνυε πολύ. Αλλά νομίζω ξεχάσαμε έναν πάρα πολύ σημαντικό χαρακτήρα. Τους άλλους πολύ αναλύσαμε βέβαια. Η Γιάς πιο πολύ αστυνομικός. Είχε και αυτή τα προβλήματά της. Ο Ράιαν είχε δυσπραξία. Ναι. Και ο Μπράιαν συνταξιούχος, πρώην καρκινοπαθής, πρώην λεωφοριατζής, αντίστοιχο ΑΣΤ. Ή ο ΑΣΑ όπως το πάει ο καθένας. Από όπου ακούνε, ναι. Από όπου τα αντίστοιχα. Ο οποίος προσπαθεί να τα βρει καλά με τον θετό εγγονό του. Δεν καλή σχέση. Ναι. Όσο. Εντάξει. Και δεν θα μπορούσε να συνεχίσουν. Γιατί, spoiler alert, πεθαίνει η γιαγιά του Ράιαν. Δεν τη θυμάμαι καν πώς τη λέει. Spoiler, στο πρώτο επεισόδιο. Πρώτο επεισόδιο της περίοδου αυτής. Τζόντι, ναι. Πεθαίνει. Θα μπορούσαν να κάνουν χωριστούς χαρακτήρες. Ναι. Ξέρω για ποιο λόγο. Ναι, θα μπορούσαν. Αλλά από την άλλη, από τη μία δεν σου φαίνεται λιγάκι ανήθικο. Οκ, πέθανε η τύπισσα με τα οποία παντρεύτηκα. Τι θα διαλύσω τη σχέση μου με τον άλλον, δηλαδή. Εντάξει, μπορεί και για τιμή Σένη και να το κάνει, επειδή και αυτός με τον πατέρα του δεν είχε καλή σχέση και τέτοια. Α, ναι, σωστά. Οπότε δεν είχε πολύ άτομα κι αυτός. Οπότε. Έχεις ένα δίκιο. Ναι. Αν και δεν ήταν και μωρό. Αλλά εντάξει, χρειάζεται να έχει κάποιον. Ξέρεις ποιο ξεχάσαμε να πούμε όμως. Ποιο ξεχάσαμε να πούμε. Ένα από τους πιο σημαντικότερους ever. Ο λόγος που ο 10ος αναγεννήθηκε. Wilfred Mott. Ο παππούς της Donna. Όχι. Είναι companion κι αυτός. Μπήκε στο TARDIS. Πήγε. Άμα βάλουμε όποιοι μπήκε στο TARDIS, ρε.
Zero να πούμε, πρέπει να βάλουν πόσα άτομα. Εντάξει. Όχι, απλώς. Τέλος πάντων, αξίζει να αναφερθεί. Απλώς Ναι. πρέπει να αναφερθεί και θα τον δούμε. Δεν ξέρω κατά πόσο πολύ θα τον δούμε. Γιατί Γιατί και αυτός δυστυχώς έχει ερμηνείες καλές. Ναι. Αν ναι, πρόλαβε. δεν πρόλαβε όλα. Αυτό Ναι, είναι το κάτι πρόβλημα. πρόλαβε όμως. Δεν τα πρόλαβε όλα. Αυτό είναι το. Δυστυχώς απεβίωσε. Απεβίωσε κατά την περίοδο των γυρισμάτων Ναι. για την 60η επέτειο. Για την επέτειο των 60 χρόνων της σειράς. Και δεν ξέρουμε τι σώθηκε και τι θα δούμε από τη σειρά. Εντάξει, πιστεύω θα το βολέψουν, αλλά ναι. Σίγουρα δηλαδή από αυτά που είδα, βασικά αυτό θα το πάμε σε άλλο κεφάλαιο, αλλά ήταν ένας από τους πιο σημαντικούς χαρακτήρες. Είχε παρουσιαστικό, είχε παρουσίαση. Το κόλπο με το paintball ήταν δικιά του ιδέα. Ναι. Να ρίξει paintball στον Dalek. Και μετά φτιάξανε ένα flash game όπου είναι κάτι ζετάκι που κυνηγείται από Dalek. Κάποιος χαρακτήρας που μπορεί να είναι ο Doctor, δεν θυμάμαι. Και είχε συγκεκριμένα Wilf's paintball. Μπράβο, Τέτοια φάση. Τόσο πολύ άρεσε αυτή η ιδέα. Μπράβο. Αλλά, Και ναι. ήταν ιδιαίτερο. Η Ace χτυπούσε μάτι Dalek, το κατέστρεφε. Ο Wilf χτυπούσε με paintball και μείωνε την ορατότητα ενός Dalek. Ναι, εντάξει, οκ, λειτουργήσε. Λειτουργήσε. Λοιπόν, νομίζω ήρθε η ώρα να μιλήσουμε με το κομμάτι που λέγεται επαιτειακά επεισόδια. Είναι το σημείο που αναφέρουμε ότι η κάθε σεζόν, η κάθε περίοδο όταν έκλεινε μια χρονιά ορόσημο ύπαρξη στη σειρά, έκανε ένα επαιτειακό φέρνοντας πίσω τους αγαπημένους πρώην Doctors. Α, για τα επιτυχία, όχι για τα special. Τα επαιτειακά, δεν θα μιλήσουμε για τα special. τώρα δεν Είναι, χρειάζεται. είναι άλλη ιστορία, Ναι, άλλη ή πλοκή της από εποχής, μόνη ας της. πούμε, είχαμε είναι Χριστούγεννα, Χριστουγεννιάτικο και ούτε κάτι και ναι. Θα αναφέρουμε τα πιο βασικά. Όπου το άλλο πιο ενδιαφέρον είναι, ξεκίνησε με τους τρεις Doctor, Handrel, Troughton, Petrie, όπου κάναν το δικό τους επαιτειακό που συνάντησαν τον δημιουργό, τον Time Lords, τον Omega. Ναι, δεν το έχω δώσει έμφαση. Ούτε εγώ το έχω δει, αυτό, να σου πω, οπότε, έχω δει σκηνές. Όπου ήταν μια ενδιαφέρουσα ιστορία που είχε θεματικότητα. Μετά στα 20 χρόνια είχαμε τους 5 Doctors. Εγώ θα πω 4,5 Doctors. Γιατί ο Tom Baker είχε δημιουργικές διαφορές με τον τότε παραγωγό. Οπότε δεν ήθελε να συμμετάσχει. Και επίσης ο πρώτος Doctor πέθανε το 1974 ο Handrel. Και αναγκάστηκαν και τον κάνανε recast. Φέρανε έναν άλλον ηθοποιό, ο οποίος και αυτός πέθανε. Εντάξει, ναι. Δηλαδή, ειλικρινά, ο πρώτος Είναι μεγάλες Doctor. ηλικίες και όχι, Ένα οπότε- μικρό ενδιαφέρον fact. Η ενσάρκωση του πρώτου Doctor έχει γίνει recast 3 φορές. Ναι. Με τον David Bradley, ο επιστάτης στο Harry Potter, όποιος δεν ξέρει. Που τον είχε ξεκινήσει αρχικά σε ένα επαιτειακό αυτοβιογραφική ιστορία του Mark Gatiss, a.k.a. συνδημιουργού του Sherlock με τον Steven Moffat. Και κάνανε και τον φέρανε και στο original Doctor Who και την τελευταία ιστορία του Capaldi. Αυτή η μικρή παρένθεση. Όπου και είχε το ενδιαφέρον του, την έχω δει. Εντάξει, για τα δεδομένα της ήταν καλή, να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, και φέρνει τους Doctor. Τέλος πάντων. Φέρνει τον Doctor, πετυχαίνει το σκοπό του, φέρνει τα Daleks, φέρνει Cybermen, κάνει τα καλά του. Έχουμε βέβαια μετά, έχουμε και κάποιες άλλες προσπάθειες, τις οποίες δεν τις έχουμε συζητήσει εμείς οι δύο, να σου πω την αλήθεια. Είναι το 1993 στο Children in Need, Ναι. όπου φέρνει όλους τους Doctors που υπάρχουν μέχρι στιγμής και τους κάνει μια μικρό ιστορία crossovers με μια δράμα σειρά σαπουνόπερα που πεζόταν από και εγώ δεν ξέρω πότε, Ναι. το EastEnders, Ναι. Αυτά είναι. που μόνο οι Βρετανοί τα ξέρουν μεταξύ τους, 3-4 τέτοια είναι που παίζουν που παίζουν και αυτά εξίσου 30-40 χρόνια, ξέρω εγώ, ναι. Κάθε μέρα. κάθε μέρα. Τύφλα να έχει ο Φόσκολος, δεν πάνε να λέτε για το Φόσκολο, αυτά παίζουν τόσο καιρό και εμείς δεν λέμε τίποτα. Τέλος πάντων, το οποίο ήταν
δεν υπήρχε λόγος, απλά τους έβλεπες να τριγυρνάνε από εδώ και από εκεί και να κάνουν διάφορα πράγματα. Είχες και εκείνη την τύπη σε τυράννη. Εντάξει, χωρίς λόγο, ναι, απλά Ναι. και καλά να. Τέλος πάντων, άπατο πήγε. Τάπατο πήγε. Μετά είχες κάνανε προσπάθεια animation με το Σάλκα. Είναι ένα μικρό web story, το οποίο ήταν ο Richard E. Grant, ο Great Intelligence που ήταν στην τελευταία σεζόν, και ο Old Loki στο Loki είναι ο ίδιος. Ναι. Ναι, είναι ο Old Loki, ο λίγο πιο γέρος, Ναι. γιατί εσύ έχεις δει το Loki, το ξέρεις αυτό. Ο Richard E. Grant ήταν και ένας πλοίαρχος στο τελευταίο Star Wars. Anyway, το οποίο, δεν πήγε καλά και εξαφανίστηκε. Και μετά πάμε στα αγαπημένα μας. 50 χρόνια Doctor Who ήταν όταν είχε βγει το 2013 αυτό το δέος, αυτή η έκρηξη του γεγονότος που λεγόταν Doctor Who, γινόταν ο χαμός, παιδιά. Χαμός, ναι. Χαμός, δεν λες τίποτα. Είχαν ρισάξει όλοι το YouTube, είχε κάνει ειδική περίοδο, καθένας ανέβαζε βίντεο αφιερωμένα στον Doctor Who. Το Household Edit, εκείνοι οι Reactors, Ναι, οι Fine Brothers. Είχε γίνει γιατί τότε περίοδο χαμός. Είχε γίνει χαμός. Βέβαια το community, να σου πω την αλήθεια, επειδή το παρακολουθούσα, ήταν πάρα πολύ ισχυρό. Υπήρχαν πάρα πολλοί που κάνανε. Βάλε την πύρα σου, αγόρι μου. Βάλε την πύρα σου. Δεν λέμε μπύρα γιατί δεν έχουμε χορηγούμενο. Άμα θέλεις, κάνε χορηγία. Κάνε ένα donate εσύ που είσαι την πύρα, ρε. Δεν σε λέμε. Τα ξέρεις. Και ήταν η φάση. Γινόταν απίστευτος χαμός. Τι επαιτειακά music video κάνανε εκείνη την περίοδο. Τι τρέιλερ για τα 50 χρόνια. Σου τα άδειχνα και γινόταν χαμός. Ήτανε the shit εκείνη την περίοδο. Ήτανε πάρα πολύ. Τη θυμάμαι πάρα πολύ ωραία νοσταλγικά. Το The Day of the Doctor, το οποίο όπως προαναφέραμε επιστρέφει ο Τέναντ, έχει Smith στα καλύτερά του. Γιατί ήταν όντως στα καλύτερα. Ήταν στα καλύτερά του λίγο πριν το τέλος κιόλας. Και η χημεία μεταξύ τους είχε πολύ ωραία. Έχεις τον John Hurt. Ναι, War Doctor. Που για μένα είναι κρίμα που δεν επέστρεψε ο Μακάν. Να τον δώσουν. Πιστεύω ότι ο Μακάν το όχι να μπορεί να δουλέψει σαν ο Doctor που έζησε τον πόλεμο του χρόνου. Για μένα. Ναι, γιατί θεωρητικά αυτόν είχαμε στο νου πριν. Ναι, ή τον Έκλεστον αντιστοίχως. Δηλαδή ναι, ή και τον Έκλεστον, αλλά πιο πολύ εγώ είχα το Μακάν, αλλά εντάξει, ήταν κάτι που δεν έγινε. Αν και ο Έκλεστον τα έλεγε κι αυτός. Γενικότερα λέμε, όλη αυτή τη θεωρία τη βγάλαμε, γιατί στο πρώτο επεισόδιο στο Rose τον είδαμε να κοιτάζει τον καθρέφτη τα αυτιά του. Και λένε, και αυτό λέμε είναι χαρακτηριστικό κάθε Doctor που αναγεννιέται να κοιτάζει το πρόσωπό του. Να λέει, τι ωραίος που είμαι. Δεν μου αρέσει αυτή η μύτη. Δεν είμαι πυρόξανθος. Δεν είμαι γυναίκα. Αυτά, αλλά είχε πει κοίτα αυτιά, κάτι τέτοιο είχε πει. Κοίτα αυτιά. Θα μπορούσε να είμαι και χειρότερος. Κοίτα αυτιά. Πώς είναι στη μεταγλώτηση. Look the ears. Ήτανε. Γιατί έχει μεγάλα αυτιά ο Έκλειστον. Εντάξει. Αλλά τουλάχιστον το έθεσαν ωραία, ας πούμε. Το φτιάξαν γενικότερα. Το σαρκασμό, ναι. Είναι δεδομένο όπως το James Bond που κοιτάζεις, που είναι ο James Bond που βλέπει με το Q τα γκάτζετάκια που θα πάρει μαζί του. Έτσι είναι και κάθε φορά που αναγεννιέται ένας Doctor. Ακόμα και αν δεν έχουμε δει την αναγέννηση. Πρέπει να δεις τα χαρακτηριστικά του προσώπου σου ή να δεις την καρταρόμπα σου. Σε έναν βαθμό. Από αυτή την άποψη. Είναι στάνταρ. Μεταγενέστερα έγινε μια αναγέννηση. Τέλος πάντων, μπορούμε. Ποια με την μεταγενέστερα εννοείς? Με το Μαγκάν που είχαν κάνει. Ναι, το The Night of the Doctor. Ένα μικρό μίνι επεισόδιο. Εκεί έπαιξε λίγο αυτός που λέμε ο Μαγκάν. Ο 8ος. Αλλά έπρεπε κάπως να. Έπρεπε να ήταν αυτός. Πολύ μικρό. Ξέρεις τι. Είναι πολύ μικρό. Είναι 8 λεπτό, ναι. 8 λεπτό. Ξέρεις ποιο πιστεύω είναι το πρόβλημα? Ήμουνα σίγουρος επειδή το The Day of the Doctor, όταν λέμε έγινε χαμός, έγιναν συγκεκριμένες προβολές σε άλλα μέρη του κόσμου, εκτός στην Ελλάδα. Γιατί η Ελλάδα δεν νοιάζεται για τον Doctor Who από ό,τι φαίνεται. Ευτυχώς τώρα αρχίζει να νοιάζεται και για τα άνιμε, ελπίζω. Έχουν βγει κάτι.
Μπορεί και για τον Doctor Who. Βλέπετε τώρα με το Disney Plus. Θα το πούμε και αυτό. Έβγαιναν σε συγκεκριμένες προβολές και μάλιστα είχαν δουλέψει τόσο πολύ το γεγονός να το παίξουν και σε 3D. Ναι. Το οποίο ήταν λίγο. Είχε γίνει και λίγο χαμός με το Avatar το 2009. Οπότε 4 χρόνια μετά, ακόμα και το Age of Ultron το βλέπεις 3D. Παρένθεση, το είδα 3D το Age of Ultron. Ήταν απαράδεκτο. Καλά, και η ίδια η ταινία ήταν απαράδεκτη, αλλά τέλος πάντων. Εντάξει, εμένα ψηλό άρεσε, αλλά. Εντάξει, για 3D δεν κάνει. Τέλος πάντων, τώρα δεν θα αναλύσουμε. Δεν θα αναλύσουμε Avengers, δεν θα αναλύσουμε MCU. Άμα δεν τις ερχόμαστε να μιλήσουμε για MCU. Εντάξει, απλά υπάρχουν περισσότερα τέτοια. Τέλος πάντων. Ναι, είναι άλλη φάση. Ναι. Είναι άλλη φάση. Αλλά με το επαιτειακό είχε γίνει απίστευτος χαμός. Και 3D προβολή και θεατρικές παραστάσεις και θεατρικές προβολές παράλληλα με την προβολή κανονικά στο BBC One. Ήτανε ο χαμός. Ήμασταν όλοι και όλος ο κόσμος είχε συντονιστεί. Μέχρι και ρεκόρ Guinness πήρανε για τη μεγαλύτερη προβολή. Για μια προβολή που παρακολούθησαν πάρα πολλά άτομα μαζί. Ταυτόχρονα. Ναι, εκεί έγινε μπαμ, αλλά μετά πάλι επιστρέψαμε στα στάνταρ. Μετά επιστρέψαμε στα στάνταρ και τώρα σε μια πολύ κακή περίοδο για το Doctor Who. Ναι. Φτάνει στο σημείο, φέρνεις πίσω τον αρχικό παραγωγό σεναριογράφο της σειράς που το ξεκίνησε αυτό πίσω στο 2005 να προσπαθεί να αναστήσει τη σειρά γιατί δεν είχε πέσει δημογραφικά. Σχετικά πάτο έπαιζε. Πήγαινε καλά. Πήγαινε σε νούμερα, πήγαινε καλά. Αλλά δεν ήταν τόσο καλά στη φήμη. Στο να σου πω εγώ σε σένα. Ναι, δεν ασχολούνταν τόσο. Ναι. Απλά το βλέπεις σπίτι σου άρεσε γενικά η σειρά μου. Ναι, τα νούμερα παρέμεναν ίδια. Δηλαδή κάποια νούμερα ήταν και καλύτερα και από άλλες σειρές και από άλλα επεισόδια που ήταν στα top. Που λες τώρα, αυτό το επεισόδιο είναι υπέροχο. Ναι, γιατί εγώ θυμάμαι ότι δεν είχε και νούμερα πολύ. Θα σου δείξω. Άμα κοιτάξεις στατιστικά κάποια νούμερα, θα δεις ακόμα κάποια επεισόδια σε νούμερα περνάνε ακόμα και το Heaven Sent του Capaldi. Είναι. Εντάξει, απλά δεν ήταν πλέον αυτό. Καινούργια άτομα δύσκολα έμπαιναν στη φάση. Ναι. Πιστεύω, ναι. Είναι και αυτό, δεν μπορούσες να βρεις. Δεν τραβούσε τόσο, πιστεύω. Ναι, και επίσης είχε κρίση ταυτότητας. Γιατί έχεις την 10η σεζόν που λες πάμε καθαρά για καινούργιο κοινό. Μετά έχεις το 10η σεζόν μου ξεκινάς με το να φέρνεις και παλιά πράγματα για να μπορέσει να κρατήσει το προϋπάρχον κοινό, αλλά και να έχεις λίγο και το καινούριο. Αλλά μου το χάνεις όταν στο season finale μου κάνεις αλλαγή lore. Μου αλλάζει τα lore. Σου δέχτηκα τον John Hurt, αλλά αυτό που κάνεις με το Timeless Child, όσοι ξέρουν. Εντάξει, είναι τραγικό. Περνάει τα όρια του ανοιχτού να πούμε. Περνάει τα όρια. Βέβαια. Δεν μπορείς να μου το κάνεις εκλεκτό τον Doctor. Γιατί εμείς θέλαμε τον επαναστάτη Doctor, ο οποίος απανήθηκε τη νέα τάξη πραγμάτων και πήγε και έκανε τη δικιά του επανάσταση ενάντια σε κατεστημένα και καταστάσεις και ανακάλυπτε τον κόσμο. Και τέλος πάντων, για τα special που λέγαμε. Τα special τώρα, τι περιμένουμε να δούμε από το special των 60 χρόνων. Ξέρουμε όπως έχουμε αναφέρει πολλάκις, την επιστροφή του David Tennant, την Catherine Tate και πιθανόν μπορεί να έχουμε το σωστό άτομα είτε μόνο σε σκηνή αναγέννηση. Αν όχι στο τελευταίο, γιατί θα είναι 3 special. Ναι. Είτε σε αναγέννηση. Τώρα ελπίζω να φέρουν και άλλους χαρακτήρες που σου κρατάνε για έκπληξη. Έχουμε τον Neil Patrick Harris, τον οποίον ο γνωστός από το How I Met Your Mother, ο οποίος θα παίξει σίγουρα ρόλο κακού. Όλα τα στοιχήματα πάνε ότι θα είναι ο Celestial Toymaker, ένας χαρακτήρας που γνωρίσαμε στην περίοδο του πρώτου Doctor και φημολογείται ότι είναι και αυτός Time Lord. Οπότε ή όχι, δεν νομίζω φημολογείται ότι είναι Time Lord, αλλά μετά πήγε ένα ανώτερο επίπεδο σε φάση Eternal. Έχει φτάσει σε τέτοιο επίπεδο. Κάτι άλλα άτομα όπως που ακουγόντουσαν στην κλασική περίοδο που δεν την ξέρω, δεν έχουμε καμία ιδέα παιδιά, δεν το έχω ψάξει σε επίπεδα lore. Πάμε μετά μπουλαράζει αυτό με το λευκό και το μαύρο φύλακα.
Που ήταν για την περίοδο του κάτι... Davison αυτόν. Ήταν στην περίοδο του Davison αυτό. Αλλά δεν έχουμε ασχοληθεί. Δεν έχουμε ασχοληθεί σε αυτό το κομμάτι. Θα μπορούσαμε να πούμε κρίμα, αλλά είναι too much lore να εξηγήσουμε κάτι τέτοια πράγματα. Και επίσης, ένα μυστηριώδες, δηλαδή τα επεισόδια λέγονται The Star Beast, Ναι, έχει περίεργους τίτλους, είναι λίγο... The Yodel, The Blue Yodel and The Giggle. Είναι περίεργη επιλογή για επεισόδια Davis. Μας κάνει απίστευτη εντύπωση. Γενικότερα. Φαντάζομαι θα έχουν σίγουρα θα έχουν επεξήγηση τώρα. Δεν ξέρουμε το τι μπορεί να έρθει. Ίσως και καλύτερα να μην σε προειδιάζει για κάτι, δεν ξέρω, να μην ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Ναι, αλλά ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα. Δεν γίνεται ο ίδιος χαμός που γινόταν τότε. Ναι. Δεν έχεις την ίδια αίσθηση χαμού που γινόταν γενικότερα. Δεν υπάρχει ένα μικρό ορεκτικό. Δεν σου έχει έρθει το κουβέρ με το ψωμί και μια σαλάτα. Ήταν τελευταία σεζόν νεκρές λίγο, ως προς το Περιεχόμενο. και να τραβάει το κοινό. Ίσως γι' αυτό τότε είχες και Matt Smith που έκανε επιτυχία. Ναι. Και έφερες ξανά πίσω το ένα λεφτά. Έφερες τον Doctor Who στην Αμερική. Κατάφερες και το έφερες. Ενώ τώρα είναι. Εντάξει, ναι, από τότε έχει είναι στο BBC America και τέτοια. Ναι. Αλλά ναι, πλέον τώρα σαν νέο ξεκίνημα. Οκ, εκείνη την περίοδο έχουμε το hype. Ακόμα έχω ένα hype, αλλά ναι, δεν είναι όσο ήταν τότε. Δεν ήταν όσο ήταν τότε. Ναι. Εντάξει, για μας μπορεί αυτή έχει που μεγαλώσαμε. Αν και πάλι δεν έχει. Ακόμα συνεχίζουμε να αγαπάμε τη σειρά. Καλά, ναι. Δεν σταματήσαμε. Αλλά ναι, δεν είναι ότι. Σίγουρα θέλουμε να το δούμε, έχουν περιέργεια. Έχω απίστευτη περιέργεια. Ναι, αλλά ίσως δεν το προβάλλουν και τόσο. Τότε το προβάλλουν και πιο πολύ. Γινόταν ο χαμός. Σαν marketing, ας πούμε, δεν έχει τόσο πολύ. Ναι. Ελπίζω μετά από αυτά. Δηλαδή, έχεις καστάρει ονόματα τρανταχτά, έχεις φέρει πίσω παλιούς ηθοποιούς, όλους τους παλιούς ηθοποιούς που είχαν παίξει στην τέταρτη σεζόν σχεδόν, τους κύριους. Έχεις τη μάνα της Ντόνα, έχεις το Wilfred Mott που ξανά, τον άνδρα της Ντόνα, έχεις και μια άλλη, την κόρη της Ντόνα και του Temple, έτσι λέγεται το επώνυμο του άνδρα της, όπου λέγεται Rose. Ναι. Και εκεί μιλάμε, μήπως έχουμε πάλι αναφορές σε Bad Wolf. Σίγουρα θα έχει κάτι. Τώρα, αν δούμε και την Billie Piper, δεν ξέρω, αλλά δύσκολα. Όχι, η Billie Piper δεν είναι σίγουρη ότι θα συμμετάσχει, γιατί ρωτήθηκε. Μήπως και έκπληξη, να είναι μία από τις εκπλήξεις. Ναι, ακόμα ακούγεται. Λογικά θα έχει εκπλήξει, δεν μπορεί. Έχω ακούσει spoilers βέβαια. Εγώ γενικότερα έχω ψαχτεί εντελώς στην όλη ιστορία και ξέρω πάνω κάτω τι θα συμβεί με την πρώτη ιστορία ακριβώς, με το Beep the Meep. Εγώ επειδή δεν ήθελα, δεν ψάχτηκα. Ναι, οπότε ήδη ξέρω πώς θα καταλήξει δυστυχώς η ιστορία. Και καλώς. Εντάξει. Απλώς το Beep the Meep είναι παλιό κόμικ που είχε τον τέταρτο Doctor και ξέρουμε πάνω κάτω την ιστορία και μάλλον θα κάνουν recreation όπως είχαν γίνει σε παλιότερες ιστορίες. Αλλά τα υπόλοιπα, το Blue Yodel, μάλλον είναι αυτό το επαιτειακό. Μάλλον αυτό θα είναι που θα παιχτεί στις 23 Νοεμβρίου. Λένε, πιθανόν. Ναι. Και θα είναι ένας πολύ μεγάλος χαμός. Από αυτή την άποψη και πιθανότατα, από ό,τι έχω ακούσει, είναι αυτό που δεν έχουν δείξει τίποτα στα τρέιλερ. Και πιθανότατα να έχουμε Capaldi και Smith. Κάτι έχει φανεί σε κάτι έχουν λικαριστεί. Το Smith τον πιστεύω ότι μπορεί να είναι. Αν και έχει εντάξει αυτός πολύ. Βασικά ο Capaldi έχει λιγότερη δουλειά. Ο Capaldi έχει ξεκινήσει μια άλλη Darkest Hour, κάπως έτσι λέγεται, που είναι πάλι λες και βλέπεις Doctor Who. Απλώς λες και είναι επιστρέψουν και οι δυο βασικά. Μανιακός δολοφόνος. Ναι, κάποιος θα επιστρέψει σίγουρα, δεν μπορεί. Και αυτό περιμένουμε τώρα από εδώ και πέρα να. Δεν μπορεί. Λογικά θα ανέβει πάλι η σειρά, αλλά να μείνει πάλι. Δηλαδή. Δεν ξέρουμε τι θα κάνει Σούτι. Αυτό με το Σούτι δεν ξέρω αν ξαναπέσει λίγο η σειρά. Ανάλογα με το χαρακτήρα του, με το σενάριο. Ναι, πάντως θα ανέβει πάλι, σίγουρα. Ναι. Θα τραβήξει πολλά βλέμματα. Τώρα αν μείνει σταθερό, ελπίζω. Και ακόμα περισσότερο γιατί έχει αλλάξει πάρα πολύ δεδομένα. Πρώτον, δεν είναι ακριβώς τα ενία το BBC. Ναι. Έχει αναλάβει το Bad Wolf Company, που είναι πάλι παραγωγή η οποία δούλευαν στην περίοδο του Eccleston και του Tennant, αλλά έχουν κάνει μια δικιά τους παραγωγή ανεξάρτητη. Οπότε γι' αυτό είμαστε και αισιόδοξοι λίγο. Είμαστε αισιόδοξοι, όλοι οι παλιοί έχουν επιστρέψει στη σειρά. Όλοι οι παλιοί, γενικότερα. Απλώς εντάξει, είναι λίγο περίεργο το να προσπαθείς να αναστήσεις κάτι φέρνοντας πίσω και παλιούς ηθοποιούς. Δηλαδή, φέρνοντας πίσω Tennant μου κάνει
Μου χτυπάει από τη μία, αλλά από την άλλη είμαι χαρούμενος. Δεν ξέρω τι να νιώσω με όλη αυτή την ιστορία. Ναι, γιατί ίσως τον θέλαμε και πιο πριν. Οκ, τον πήραμε στο επαιτειακό που είπαμε. Εντάξει, η διαφορά 4 χρόνια ήταν από τότε που φύγε κιόλας. Ναι, αλλά ήταν πρόσφατο, μπράβο. Τώρα έχουν περάσει πιο πολύ τα χρόνια. Είχαμε μπει στην ιδέα ότι δεν θα ξαναεπιστρέψει και ίσως να μην χρειαζόταν. Νομίζω το έχει πει και ο ίδιος. Ότι δεν χρειάζεται να επιστρέψει. Βέβαια, έχει χρόνια που το έχει πει. Έχει χρόνια που το έχει πει, αλλά δεν θα έχει. Ήταν στη σκιά του Doctor, α πούμε, ήθελε να κάνει άλλα πράγματα. Όταν είχε κλείσει και 10 χρόνια το End of Time, τον είχαν πάρει μια συνέντευξούλα και του λέει: με τα χαρά θα ήθελα να ξαναμπω. Ναι, μετά στην αρχή όμως έλεγε ότι θέλει να φύγει λίγο από τη σκιά του Doctor όταν τελείωσε. Ναι, ήταν σίγουρο. Αλλά ναι, μετά οκ. Εντάξει, έκανε κι άλλες. Έχει μείνει γνωστό σε πάρα πολλές σειρές. Πάρε παράδειγμα τον Gilgrave, τον Jessica Jones. Το Good Omens. Το Good Omens τώρα πρόσφατα που γίνεται. Ναι. Με τον. Σεζόν. Πώς λέγεται τώρα ο άλλος. Είχε παίξει το κακό εξωγήινο πλανήτη στο The Doctor's Wife. Ναι. Και παρακολουθώ το Instagram της Georgia. Όχι. Φέρτε πίσω και την κόρη. Φέρτε πίσω Georgia Tennant. Έστω να κάνει μια αναγέννηση. Ναι, να κάνουμε ένα αστείο reference ότι αυτή η τύπισσα που είναι legit η κόρη του Davison, του πέμπτου. Ο Michael Sin, αγιά σου. Η Georgia Moffat είναι κόρη του Peter Davison, του πέμπτου Doctor, και παντρεύτηκε τον Tennant, το 10ο Doctor και το 10ο Doctor, και ενώ γνωρίστηκαν στα γυρίσματα ενός επεισοδίου που λέγεται Doctor's Daughter, που παίζει legit την κόρη του Doctor. Πότε γίνεται λίγο. Σου φαίνεται λιγάκι σαν αιμομιξία ή δεν σου φαίνεται σαν αιμομιξία? Ναι, δεν είναι βέβαια. Δεν είναι βέβαια, αλλά είναι ένα παράδοξο. Είναι ένα παραγωγικό παράδοξο. Παραγωγικό παράδοξο. Ενδιαφέρουσες λέξεις δεν δημιουργείς τώρα, Ζήρο. Μιλάει ξενοχτώ. Τι εννοείς, το κάνω όταν λείπεις. Και νομίζω και με τα special περιμένουμε κάτι καλύτερο. Φυσικά να πω την τελευταία λεπτομέρεια, ό,τι θα βγει από εδώ και μπρος, δεν ξέρουμε βέβαια θα βγουν τα παλιά επεισόδια, θα βγει στο Disney Plus. Οπότε όλοι οι συνδρομητές, εντάξει δεν είναι, μακάρι να έχουμε χορηγία. Όχι εντάξει, για πιο εύκολη πρόσβαση. Εγώ το θέλω, εγώ τη συμφωνία μου την έκανα την πρόσφατη, θέλω δεν θα πω τι. Ναι, ότι είναι εύκολα προσβάσιμο και είναι σε μια πολύ μεγάλη πλατφόρμα πλέον. Βασικά, εμείς οι εκτός εξωτερικοί, εμείς οι Έλληνες, ναι, θα μπορούμε να τη δούμε άμεσα. Θα μπορούμε να τη δούμε άμεσα, χωρίς fan subtitles, ναι. Χωρίς δεσμεύσεις, χωρίς τίποτα. Βέβαια, πάλι μπορούμε να δούμε, γιατί υπάρχει στο Κοσμοτέ TV που είχα ψάξει. Αλλά όχι όλα, γιατί όλη η Davy Zira είναι δεσμευμένη από το Sky. Και ο Sky δεν πρόκειται να δείξει κάτι. Βέβαια δεν τα βάζει ο Sky πλέον. Ναι. Έχει λίγα χρόνια που έχει βασικά αρκετά χρόνια που σταμάτησε. Έχει πάρα πολλά χρόνια. Το 2013. Ναι, κάπου εκεί. Οπότε το οποίο είναι θολό. Πάλι πρέπει να γίνουμε πειρατές για να μπορούμε να δούμε. Εκτός αν η Disney μας κάνει τη χάρη. Μακάρι να πω. Και θα είναι και μια δικαίωση και ίσως ανάδειξη περισσότερο. Και ξέρεις ποιο είναι το θέμα. Δεν θα δούμε να επεμβαίνει η Disney. Η Disney έχει δεσμευτεί απλώς να προωθεί το προϊόν. Δεν έχει δεσμευτεί όμως Ευτυχώς γιατί... Ποιος και τα βλέπαμε. Ναι, με όλες τις φάσεις, τις δύο τελευταίες φάσεις της Marvel και όλο αυτό το κατακρεουργισμό που έχει συμβεί στο Star Wars, που εγώ έχω δει, ο Ταξίαρχος Άρης δεν έχει δει, είμαστε τουλάχιστον αισιόδοξοι ότι η Disney δεν θα βάλει το χεράκι της σε αυτό το κομμάτι. Ναι, γιατί αυτό, όπως είπες, για Marvel, ας πούμε, έχει πέσει πολύ. Η Marvel έχει πέσει πάρα πολύ. Δυστυχώς. Τέλος πάντων, αλλά και το Star Wars έπεσε. Γενικά έχει μια πτωτική πορεία λίγο. Ελπίζω να τα ξαναβγάζουν πιο πολύ ποσότητα παρά ποιότητα. Ναι, και να μην ασχολείσαι τόσο πολύ με την πολιτική ορθότητα. Είναι ένα κομμάτι το οποίο χτυπάει πάρα πολύ. Αν και βέβαια το γεγονός του cast του Ncuti Gatwa μου κάνει λίγο εντύπωση ότι θέλει να χτυπήσει έτσι, αλλά θα πω το εξής. Ο Davis είχε χτυπήσει τους δημιουργούς του Loki για το πώς πρέπει να συμπεριφέρεται με τη σεξουαλικότητα του Loki. Γιατί θυμάσαι που είχε μείνει ένα διάλογο με τη Σιλβί που λέγανε
Ναι, Σου αρέσει το ένα φύλλο, σου αρέσει το άλλο φύλλο, μπορεί να είναι κάτι από both. Και το έχει πιάσει σε πιο βαρύ θέμα. Και ένα πράγμα που εκτιμώ με τον Davis σε όλη την περίοδο του είναι ότι άφηνε πολύ ήσυχα και με ρητό τρόπο και εκείνη την περίοδο έφυγε σωστά το θέμα της σεξουαλικότητας. Μα ναι, δεν χρειάζεται να το δίνει και τόσο βάση, ρε παιδί μου, αλλά ναι, πλέον οι εποχές είναι Ναι, οκ, θα σου δώσουμε το βάρος, Ναι, θα σου απλά δώσουμε την ικανότητα, αλλά δεν χρειάζεται τόσο τοξικότητα ή τόσο προβολή. Γενικά θέλουμε πιο πολύ. πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία του πράγματος. Δεν πρέπει να έχεις αυτή την υπερβολή, αυτή την έντονη τάξη ότι είμαι γκέι και πρέπει να αναδειχθώ. Έχεις κάθε δικαίωμα να αναδειχθείς σαν άνθρωπος. Όχι να μου θίξεις τη σεξουαλικότητά σου. Μου είναι αδιάφορη η σεξουαλικότητά σου. Έτσι κι αλλιώς εμείς θέλουμε. Εμείς θέλουμε μια καλή ιστορία με ωραίους χαρακτήρες. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή και το Captain Jack το θεωρώ καλό χαρακτήρα, είναι καλογραμμένος χαρακτήρας. Και είναι και pansexual ο άνθρωπος. Η Bill είναι ένα κακό παράδειγμα του αναδεικνύει ότι είμαι γκέι, αλλά δεν έχω θέμα. Δεν είχε να προσφέρει δεν κάτι. είχε προσφέρει κάτι τρελό η Bill. Έτσι όπως την έγραψε. Να σου πω την αλήθεια. Ή μετά κατέληξαν και την Κλάρα. Δεν οδήγησε πουθενά. Δηλαδή πήγε να κάνει κάτι με τη Macy Williams. Θεωρητικά. Τάχα το αφήνει σαν υπενιγμό. Ή ακόμα έλεγε και την Jane Austen. Και νομίζω κάπου εδώ θα πρέπει να κλείσουμε σιγά σιγά. Αναλύσαμε κατά μεγάλο βαθμό το περιεχόμενο του Doctor Who. Ελπίζω να καθίσατε μέσα σε τέλος και να καταλάβατε κιόλας. Εντάξει, είπαμε και πράγματα πολύ εξειζητημένα. Πολύ εξειζητημένα, πολύ lore. Φαντάζομαι οι fans της σειράς να έχουν καθίσει και να έχουν εξηγήσει κάποια πράγματα. Άμα θέλετε, γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να μιλήσουμε για συγκεκριμένες κάποιες περιόδους της σειράς. Αν θέλετε κάτι άλλο να συμπληρώσετε γενικά. Να συμπληρώσετε. Άμα έχετε δει παλιότερα επεισόδια. Να ανοίξουμε συζήτηση για τον Doctor Who. Να μπορέσουμε να πούμε κάποια πράγματα. Ναι, γιατί όπως είπαμε εδώ στην Ελλάδα δεν έχει. Ναι. Είχε λίγο εκεί με το Tenet μια μικρή απήχηση. Είχε απήχηση στην Ελλάδα. Είχε απήχηση. Δηλαδή πολύ άσχετη να το πούμε έτσι. Είδαν αυτό, αλλά μέχρι εκεί λίγο Tenet αυτό. Μετά το αφήσανε. Υπάρχουν πολλοί. Έχω γνωστούς οι οποίοι ήταν watchers που ήταν. Μέχρι το Tenet κάτσε. Εντάξει, μετά βασικά δεν συνεχίστηκε. Απλά δεν έκατσαν να το δουν παραπάνω. Ναι, μπορεί κάποιοι να μην έζησαν καν το End of Time. Καλά, ναι. Φαντάσου δηλαδή. Τώρα ελπίζω να κάναμε και κάποιους. Να ξυπνήσαμε λιγάκι και να. Και να κάναμε και άτομα να θέλουν να το δουν ξανά ή για πρώτη φορά. Ναι, να το θυμηθούν. Κάτσε, πήγε αυτή η σειρά. Γιατί πραγματικά αξίζει να δει κάποιος. Ναι, έχει πολύ ενδιαφέρουσες πλοκές, έχει πάρα πολύ ενδιαφέροντα νοήματα σε κάποια σημεία. Δεν είναι όλα το ίδιο. Έχει κάτι διαφορετικό, είναι λίγο σαν το Black Mirror, αλλά σαν να μην είναι. Έχει μια μαγεία όμως. Έχει μια μαγεία. Ειδικά και για παλιότερα εγώ που το έβλεπα. Ναι. Και τώρα, αλλά αν δεις και τις παλιές σεζόν, δηλαδή σ' αλλάζει. Πρέπει να το πω αυτό. Είναι μια σειρά που εμένα μου κέρδισε πάρα πολύ, ότι μπορείς να κερδίσεις πράγματα με τα λόγια. Όχι με πουνιές, όχι με όπλα, όχι με τίποτα άλλο. Με απλό λόγο. Από αυτή την άποψη, και νομίζω και τη μαγεία, το τι μπορεί να σε περιμένει άμα ανοίξει την πόρτα αυτού του μαγικού κουτιού που λέγεται TARDIS. Και νομίζω κάπως έτσι θα πρέπει να κλείσουμε αυτή τη σειρά. Ελπίζω να απολαύσετε τη σειρά, το podcast αυτό. Μπορείτε να με ακολουθήσετε στα κοινωνικά δίκτυα, στο Instagram, και φυσικά να κάνετε subscribe, like. Γράψτε τα σχόλιά σας για την αγάπη σας για αυτή τη σειρά. Να γιορτάσουμε, δεν ξέρω πότε θα ανέβει, μπορεί να ανέβει και στις 23 του μήνα, μαζί με το επαιτειακό ή λίγο πριν τη γιορτή. Για να πούμε ή όποτε μας ακούτε, τέλος πάντων. Ναι, πάντως σίγουρα δεν έχουμε δει τα καινούργια τρέιλερ για το τι θα βγει στα κοντινά. Είμαι σίγουρος ότι θα βγάλουν τώρα κοντινά. Καλά, ναι. Τώρα έτσι για το τέλος, φαντάζεσαι να βγάλουν την επόμενη μέρα τρέιλερ για το τι θα με λιγενέστε? Να σου πω, μπορεί. Φαντάζεσαι. Έτσι είχα κάνει εγώ ένα music video. Ναι. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Σας ευχόμαστε καλή συνέχεια, Καλή συνέχεια και ευτυχισμένη ημέρα Doctor Who.